Η πνοή, η οποία αποτελείται από αξιόλογα επιστημονικά στελέχη, ψυχολόγοι, κοινωνική λειτουργία, παρεμβαίνει με προγράμματα πρόληψης σε όλες τις πληθυσμιακές ομάδες, παιδιά, δημοτικού, εφήβους, γονείς, φοιτητές, νέους και εκπαιδευτικούς, προκειμένου να ενδυναμώσει τα άτομα ώστε να έχουν τη δύναμη να επιλέξουν όταν βρεθούν μπροστά στο δίλημμα της χρήσης ή όχι μιας νόμιμης ή παράνομης ουσίας. Επίσης ασχολείται από το 2011, όταν άλλαξε το νομικό πλαίσιο λειτουργίας της και προσθέθηκε και ένας ρόλος προαγωγής της ψυχοκοινωνικής υγείας με ενημερωτικές παρεμβάσεις σχετικά με τα τυχερά παιχνίδια, το τζόγο, τη διαχείριση διατροφικών διαταραχών και με τρόπους διαχείρισης θεμάτων ψυχικής υγείας που προκύπτουν λόγω των ραγδαίων ψυχοκοινωνικών αλλαγών. Τα παραπάνω αυτά θέματα προσεγγίζονται μέσα από τη λειτουργία βιωματικών ομάδων και σεμιναρίων, αλλά και ατομικά με την παροχή συμβουλευτικών και επιστηρικτικών υπηρεσιών. Νομίζω όμως ότι το λόγο πρέπει να τον έχουν οι ειδικοί και οι ειδικοί που θα μας μιλήσουν. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω ακόμη μια φορά για την παρουσία σας, καθώς επίσης και την επιστημονική ομάδα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Φραντζή, η οποία επί χρόνια προσέφερε και προσφέρει και ακόμη τις υπηρεσίες της στην πνοή. Και θα καλούσα την κυρία Αντιπεριφερειάρχη να μας κάνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Να συγχαρώ το Κέντρο Πρόληψης στην Πνοή, η οποία πραγματοποιεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια ημερίδες και όχι μόνο, για όλους όσους έχουν ανάγκη. Το κάπνισμα ξέρουμε όλοι ότι είναι καταστρεπτικό, ξέρουμε τις βλαβερές συνέπειές τους, αλλά δυστυχώς αυτοί που καπνίζουν δεν είναι εύκολο να το κόψουν ή δεν θέλουν να το κόψουν. Εγώ προσωπικά δεν καπνίζω, θα σας πω όμως το βίωμά μου. Έχω ένα σύζυγο, ο οποίος εδώ και 30 χρόνια που είμαι παντρεμένη, καπνίζει αρκετά και δυστυχώς είμαι παθητική καπνίστρια. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, προσπαθώ με τον τρόπο να του δώσω να καταλάβει, αλλά από εκεί και πέρα, ο καθένας ας προσπαθήσει από μόνος του να κάνει ό,τι μπορεί, γιατί από ό,τι ξέρω τουλάχιστον 10.000 άτομα ημερησίως σε όλο τον κόσμο πεθαίνουν από το τσιγάρο. Η ζωή μας είναι όμορφη και γλυκιά. Γι' αυτό ας προσπαθήσουμε όλοι μας να αποβάλουμε αυτή την κακή συνήθεια για να δούμε το μέλλον, το οποίο είναι την εποχή μας πολύ δύσκολο, και να το κάνουμε καλύτερο. Σας ευχαριστώ πολύ. Η κυρία Τζορά Μαρία, υπεύθυνη σχολικών δραστηριοτήτων, με την οποία συνεργαζόμαστε για την υλοποίηση προγραμμάτων πρόληψης και αγωγής υγείας στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Καλησπέρα σας και από μένα. Θα ήθελα αρχικά να ευχαριστήσω τους διοργανωτές της απόψινής ημερίδας και καθόμουν να συγχαρώ την ομάδα του Κέντρου Πρόληψης Πνοή. Συνεργαζόμαστε από την πρώτη χρονιά που ήμουν υπεύθυνη σχολικών δραστηριοτήτων, από το 2012. Θα ήθελα βέβαια να αναφερθώ ότι το πρώτο πρόγραμμα που παρακολούθησα στην Πνοή ήταν το Εκπαιδεύοντας τον άνθρωπο του 2000. Το θυμηθήκαμε με τις κυρίες εδώ πριν λίγο. Κάποια από τα μέλη δούλευαν από τότε στο Κέντρο Πρόληψης Πνοή. Και επίσης θα ήθελα να αναφέρω ότι συνεργαστήκαμε πέρυσι και διοργανώσαμε ένα εξαιρετικό σεμινάριο για τους εκπαιδευτικούς σε 2 κύκλους. Υλοποιήθηκε από το Φεβρουάριο μέχρι τον Ιούνιο που έκλεισαν τα σχολεία. Πήραν μέρος 50 εκπαιδευτικοί σε 2 βιωματικές ομάδες. Ένα σεμινάριο εξαιρετικό ψυχικής υγείας. Εκπαιδεύτηκαν οι εκπαιδευτικοί για να μπορέσουν να μεταλαμπαδεύσουν αυτά που πήραν από το σεμινάριο στους μαθητές τους. Και πέρυσι υλοποιήθηκαν προγράμματα για την πρόληψη του καπνίσματος στο Δημοτικό Σχολείο Καλονής και στο Δημοτικό Σχολείο Παμφύλων. Περισσότερα γι' αυτό θα σας πει την προσωπική της εμπειρία η συνάδελφος από το Δημοτικό Σχολείο Παμφύλων. Ενώ και φέτος υλοποιούνται προγράμματα, ήδη έχει τελειώσει νομίζω στο Δημοτικό Σχολείο του Κάτου Τρίτους. Εκκρεμεί ακόμα το Δημοτικό Σχολείο Παναγιούδας και συνεχίζονται προγράμματα με πολύ μεγάλη επιτυχία. Αναφέρονται, και εγώ έχω παρακολουθήσει τις κυρίες με την εξαιρετική δουλειά τους. Είναι πολύ ικανοποιημένοι και οι μαθητές και οι εκπαιδευτικοί και ευελπιστούμε ότι θα συνεχιστούν τα προγράμματα και του χρόνου. Είναι προγράμματα ψυχικής ενδυνάμωσης, κριτικής σκέψης και όχι, είναι πρόληψης
και όχι αντιμετώπισης. Κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό και τονίζει συνήθως το Κέντρο Πρόληψης Πνοή, ότι είναι πολύ πιο σημαντικό να βλέπουμε τα παιδιά στον τομέα της πρόληψης και όταν θα φτάσουμε στην αντιμετώπιση ίσως να είναι και αργά. Αυτά ήθελα να πω και να συγχαρώ για άλλη μια φορά την ομάδα από το Κέντρο Πρόληψης Πνοή και να τους ευχαριστήσω για την άψογη συνεργασία. Ευχαριστώ πολύ. Και τώρα η κυρία Κιστάνη, Σοφία, θα μας μιλήσει για την ψυχολογία της εξάρτησης. Εγώ θα μιλήσω για τη ψυχολογία της εξάρτησης, δηλαδή για ποιο λόγο κάποιος δυσκολεύεται να κόψει το κάπνισμα. Θα προσπαθήσω να προσεγγίσω το θέμα με πολλές θεωρίες, κυρίως ψυχολογικές, αλλά θα αναφερθώ και στη βιολογική μορφή της εξάρτησης, τα βιολογικά αίτια, τα οποία είναι αρκετά έτσι δυνατά και είναι καλό να τα γνωρίζουμε. Και στη συνέχεια οι συνάδελφοι και οι προσκεκλημένοι μας θα αναπτύξουν τα επόμενα θέματα για τις επιπτώσεις στην πρόληψη και τη διακοπή του καπνίσματος. Το τσιγάρο και η νοικοτήνη έχει γίνει γνωστή γιατί βασίζεται σε μια ευρεία διαφημιστική καμπάνια που απευθυνόταν αρχικά σε λαϊκά στρώματα. Ξεκίνησε με διαφημίσεις που το συνέδεαν με ευεργετικές επιδράσεις όσον αφορά το χάσιμο κιλών, καθώς και με παραπλανητικά επιχειρήματα ότι δεν υπάρχουν επιστημονικές αποδείξεις για τις αρνητικές σωματικές επιδράσεις του. Στην πραγματικότητα, στη δεκαετία του 60 είχαν χρησιμοποιηθεί διαφημίσεις όπου οι ιατροί έλεγαν ότι υπάρχουν θετικές επιδράσεις του καπνίσματος στο σώμα. Να δούμε εδώ δύο. Η πρώτη διαφήμιση λέει ότι όταν καπνίζεις, ας πούμε, έχεις ένα αδύνατο σώμα, δεν μπορεί να το αρνηθεί κανένας, πιάσει ένα λάκι αντί για γλυκό. Και η δεύτερη διαφήμιση προάγει τις επιστημονικές αποδείξεις θετικών επιδράσεων του καπνού στο σώμα. Υπάρχουν πάρα πολλές διαφημίσεις στο ίντερνετ που μπορεί να βρει κάποιος. Την ίδια περίπου εποχή και λίγο μετά, πολλές έρευνες επιστημόνων, καθώς και τα εργαστήριά τους, που είχαν αποδεικτικά για το αντίθετο, δηλαδή υπήρξαν κάποιες έρευνες όπου επιστήμονες προσπαθούσαν να δουν τις επιδράσεις της νοικοτήνης στο σώμα, καταστράφηκαν εν μία νυχτή και αποσιωπήθηκαν για αρκετά χρόνια. Για να φτάσουμε σήμερα πια να γνωρίζουμε τις επιδράσεις της νοικοτήνης και να μπορούμε να συζητάμε όχι μόνο για τις επιδράσεις της νοικοτήνης, αλλά και για τις υπόλοιπες ουσίες που υπάρχουν μέσα στο κάπνισμα. Η νοικοτήνη είναι ένα νόμιμο ναρκωτικό. Όπως κάθε ναρκωτικό, νόμιμο ή παράνομο, επιδρά στον εγκέφαλο και διαγείρει ορισμένα κέντρα που σχετίζονται με την εξάρτηση. Η ακατανίκητη ανάγκη για κάπνισμα συνδέεται με τους διάφορους τρόπους επίδρασης της νοικοτήνης στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Και εδώ μιλάμε σύμφωνα με την πρώτη θεωρία που θα ήθελα να αναπτύξω, τη βιολογική θεωρία της εξάρτησης. Οι θεωρίες της εξάρτησης είναι αρκετές. Δεν συγκρούονται μεταξύ τους, αλλά αλληλοσυμπληρώνονται. Η ανάγκη για κάπνισμα, η ανάγκη για κάπνισμα που αρχικά δεν είναι τόσο επιτακτική, όταν κάποιος αρχίζει να καπνίζει, διαμορφώνει μέσω της επανάληψης ένα σύστημα ανάλογο του συστήματος που ευθύνεται για τη ρύθμιση λειτουργιών του οργανισμού, όπως είναι η πρόσληψη τροφής ή ο ύπνος. Η νοικοτήνη σταδιακά αποτελεί μια τροφή απαραίτητη για τη λειτουργία του εγκεφάλου. Οι λόγοι για τους οποίους συμβαίνει αυτό, θα το πω με απλά λόγια, οτιδήποτε ευχάριστο κάνει ένας άνθρωπος, ο οργανισμός έχει την τάση να εκλείει δύο ουσίες, την ντοπαμίνη και την αδρεναλίνη, όταν ένας άνθρωπος δει κάτι ωραίο, όταν καπνίσει, τέλος πάντων όταν βρίσκεται στη διαδικασία χαράς. Αυτή η έκκληση ορμονών έχει ως αποτέλεσμα ο άνθρωπος να θέλει να επαναλάβει αυτή την ευχάριστη διαδικασία. Και όταν μιλάμε για αυτό το σύστημα του εγκεφάλου, μιλάμε για το νευρονικό σύστημα ανταμοιβής. Τι γίνεται τώρα με την νοικοτήνη? Η νοικοτήνη διαγείρει αυτά τα κυκλώματα, προκαλώντας χαρά, εφορία και ηρεμία. Και έτσι υπάρχει λόγος να συνεχίσουμε να καπνίζουμε ξανά και ξανά. Εδώ θα σας τα δείξω λίγο
έτσι, όσο πιο απλά γίνεται και μετά μέσα από ένα βιντεάκι. Εδώ βλέπετε με το κέρσορα την απόλυξη ενός νευρικού κυτάρου και εδώ βλέπουμε τον δενδρίτη του δεύτερου νευρικού κυτάρου. Να πω πως οι πληροφορίες ανάμεσα σε δύο νευρικά κύτταρα μεταφέρονται με ηλεκτρικό και με χημικό τρόπο. Θα μιλήσουμε λίγο για το χημικό τρόπο μετάδοσης πληροφοριών. Έχουμε την απόλυξη του πρώτου νευρικού κυτάρου και την αρχή του δεύτερου νευρικού κυτάρου. Τώρα σε μικρογραφία έχουμε τη δεύτερη εικόνα, όπου φαίνεται αυτά εδώ τα κυστίδια. Είναι μια χημική ουσία που μεταφέρει πληροφορίες και ονομάζεται ακετυλχολίνη, όπου θα πάει στο δεύτερο νευρικό κύτταρο εδώ μέσα και θα μεταφέρει κάποιες πληροφορίες. Κατανοητό μέχρι τώρα το σχήμα? Ωραία. Ένα λεπτάκι να σας δείξω και ένα βιντεάκι για να το δείτε λίγο πιο καλά. Είναι ένα βίντεο από το Κέντρο Πρόληψης Πυξίδα που έχει φτιάξει μαζί με άλλους οργανισμούς ευρωπαϊκούς. Το έχω περάσει λίγο το βιντεάκι, μετά μπορώ να σου πω που μπορείτε να το βρείτε. Για να πάω κατευθείαν σε αυτό που μας αφορά, βλέπουμε πάλι εδώ την ίδια εικόνα. Το πρώτο νευρικό κύτταρο και το δεύτερο νευρικό κύτταρο. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά εδώ τα κυστίδια είναι η ουσία του οργανισμού που μεταφέρει πληροφορίες. Ονομάζεται ακετυλχολίνη, δεν έχει σημασία να θυμόμαστε ακριβώς πώς ονομάζεται και τι γίνεται, πώς λειτουργεί αυτή. Κάθε φορά που φτάνει ένα ηλεκτρικό σήμα, τα κυστίδια συγκολλώνται στο τείχομα του νευρώνα, του πρώτου νευρικού κυτάρου, και αυτό προκαλεί την έκκληση της ουσίας στη σύναψη ή τη συναπτική σχισμή, εδώ δηλαδή, ανάμεσα στα δύο νεύρα. Φεύγει η ουσία και πάει και μπαίνει στο δεύτερο νευρικό κύτταρο. Αυτά εδώ τα κίτρινα ονομάζονται υποδοχής, έτσι. Δηλαδή, φεύγει η πρώτη ουσία από το νευρικό κύτταρο, πάει στο δεύτερο νευρικό κύτταρο και μένει ένα χρονικό διάστημα προκειμένου να μεταφέρει κάποιες πληροφορίες. Εντάξει, κατανοητό? Ωραία. Στη συνέχεια, αυτά τα κυστίδια θα τα δείτε και στην πορεία μέσα από το βιντεάκι, βγαίνουν, πάνε στη συναπτική σχισμή εδώ και διασπώνται με τη βοήθεια μιας ουσίας σε χολικό οξύ και μια στιγμή, γιατί και εγώ δεν το θυμάμαι τώρα. Τέλος πάντων, διασπώνται σε δύο ουσίες, στη χολίνη και στο οξικό οξύ, και η χολίνη έρχεται στο πρώτο νευρικό κύτταρο. Εντάξει, δηλαδή βγαίνει η ουσία, πάει να γυρίσω πίσω, να το δείτε. Εδώ είναι η εστεράση, είναι μια πρωτεΐνη η οποία διασπά την ουσία σε δύο διαφορετικές ουσίες και γυρνάει πίσω στο νευρικό κύτταρο. Αυτή είναι μια ουσία του οργανισμού μας. Εντάξει. Αυτή την ουσία η νοικοτήνη τη μιμείται. Δηλαδή η νοικοτήνη περνάει τον αιματοκεφαλικό φραγμό και πολύ γρήγορα, σε 7-10 δευτερόλεπτα, και πηγαίνει στη συναπτική σχισμή και μιμείται τη δράση αυτής της ουσίας. Εδώ θα δούμε πώς γίνεται αυτό. Εδώ έχουμε την νοικοτήνη, τα μοβ κυστίδια, τα οποία φτάνουν στη συναπτική σχισμή και προσλαμβάνονται από τους κίτρινους υποδοχής, δηλαδή από το νευρικό κύτταρο. Εντάξει. Αν κάποιος δεν καταλαβαίνει κάτι, μπορεί να ρωτήσει για να γίνει κατανοητό. Όμως η νοικοτήνη δεν διασπάται πρώτον από την ουσία την εστεράση της ακετυλχολίνης, δηλαδή η νοικοτήνη δεν μπορεί να διασπαστεί σε δύο κομμάτια, ένα δεδομένο, και το δεύτερο είναι ότι παραμένει περισσότερη ώρα σε αυτό εδώ το σημείο. Ξαναπηγαίνει στους υποδοχείς, όπως θα δείτε, και βλέπετε εδώ, και συνεχίζει να μεταφέρει σήματα. Δηλαδή ένα είναι ότι παραμένει περισσότερη ώρα, δεν διασπάται, άρα μεταφέρονται περισσότερα σήματα. Και αυτός είναι ο λόγος που νιώθουμε αρχικά όταν ξεκινήσουμε να καπνίζουμε αισθήματα διέγερσης, χαράς και εφοριάς. Και πιο έντονα από αυτό που θα γινόταν σε πραγματική κατάσταση από τη δική μας ουσία. Αυτό, εντάξει, δεν θα το πω, είναι το δοπαμινεργικό σύστημα κτλ. Ούτε για τα συμπτώματα στρες θα πούμε μετά. Και πάμε να δούμε εδώ τι γίνεται. Λόγω του ότι υπάρχει έντονη δράση της νοικοτήνης, βλέπετε το νευρικό κύτταρο άλλαξε. Δημιουργήθηκαν περισσότεροι υποδοχείς, αλλά άλλαξε και η μορφή τους, σαν να ανοίξανε, δηλαδή από έτσι που ήταν, σαν να ανοίξανε. Άρα έχουμε μια αλλαγή στο νευρικό κύτταρο. Δημιουργούνται περισσότεροι υποδοχείς και αλλάζει
και η δομή των υποδοχέων. Οι νευρώνες αντιλαμβάνονται, με αποτέλεσμα να χρειάζεται περισσότερη νοικοτήνη για να μπορέσουμε να έχουμε τα ίδια αποτελέσματα. Είτε γιατί δεν μπορούν να κρατηθούν εδώ τα κιστίδια της νοικοτήνης και σε άλλα, έτσι, αν ψάξετε βιβλιογραφικά θα δείτε ότι μπορούν να μπουν και 2 κιστίδια τη στιγμή που αλλάζει, και γιατί υπάρχουν και περισσότεροι υποδοχείς. Με αποτέλεσμα ο άνθρωπος που έχει αρχίσει έτσι και έχει περάσει ένα χρονικό διάστημα και καπνίζει, έχει ανάγκη να καπνίσει όλο και περισσότερο. Λοιπόν, μια στιγμή να δούμε εδώ τι λέει. Λοιπόν, εδώ μιλάει εντάξει για τα συμπτώματα αστέρησης, θα τα πούμε μετά, τα οποία τα νιώθουμε όταν δεν χρησιμοποιούμε την νοικοτήνη, λόγω του ότι ο οργανισμός μας έχει ήδη συνηθίσει να λειτουργεί πια με αυτόν τον καινούριο τρόπο. Θα τα πούμε παρακάτω, ίσως αναφερθούν και από τους υπόλοιπους συνομιλητές. Εγώ ήθελα να χρησιμοποιήσω αυτό το βιντεάκι για να δείξω μόνο το τι γίνεται σε νευρικό επίπεδο και ποια είναι η αλλαγή του δομικού κυτάρου. Αυτό το βιντεάκι, αν το ψάξετε, έχει για όλες τις ουσίες. Μπορείτε δηλαδή να δείτε η κάθε ουσία τι επίδραση έχει στο κεντρικό νευρικό σύστημα με ένα πολύ απλό τρόπο. Εντάξει. Ωραία. Πάμε στα προηγούμενα. Να πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Οι καλές δράσεις της νοικοτήνης, ωστόσο, διαρκούν λίγο μόνο λεπτά. Η νοικοτήνη προκαλεί εθισμό όπως η ηρωίνη και η κοκαίνη. Όταν ανάβει ένα τσιγάρο, όπως είπαμε πριν, η νοικοτήνη που εισπνέεται με τον καπνό απορροφάται πολύ γρήγορα, φτάνοντας στον εγκέφαλο σε 7-10 δευτερόλεπτα. Αυτό είναι ένα βιολογικό μοντέλο με απλά λόγια που αφορά την εξάρτηση συγκεκριμένα από την νοικοτήνη. Και τώρα θα μιλήσω λίγο όχι λίγο, αρκετά, γιατί και αυτός είναι και ο τρόπος που προσεγγίζουμε στην πνοή, για τα ψυχολογικά μοντέλα της εξάρτησης. Θα αναφερθώ στα πιο βασικά μοντέλα της εξάρτησης, θα αναφερθούν όλα και μετά μπορούμε να τα συζητήσουμε, γιατί μπορεί να υπάρξουν και ενστάσεις όσον αφορά κατά πόσο αυτά τα μοντέλα προσεγγίζουν την πραγματικότητα. Θα ξεκινήσω με το πιο απλό μοντέλο και ένα απλό και αρκετά γνωστό είναι το συμπεριφορικό μοντέλο μάθησης. Θα σας το εξηγήσω πρώτα, πριν προχωρήσω να πω τι κάνει με το τσιγάρο. Σύμφωνα με αυτό το μοντέλο, κάθε συμπεριφορά συνδέεται με θετικές εμπειρίες. Με λίγα λόγια, όταν εκδηλώσουμε μια συμπεριφορά, όταν κάνουμε κάτι και κάποιος μας πει μπράβο ή μας ενισχύσει ή έχουμε ένα θετικό αποτέλεσμα αυτής της συμπεριφοράς, έχουμε την τάση να την επαναλάβουμε. Εντάξει. Δηλαδή, με το φαγητό τρώμε, μας αρέσει η γεύση, έχουμε την τάση να επαναλάβουμε, να ξαναφάμε. Κάνει ένα παιδάκι, εκδηλώνει μια συμπεριφορά, λέει η μαμά του μπράβο, έχει την τάση να επαναλαμβάνει αυτή τη συμπεριφορά. Αυτό είναι ένα απλό μοντέλο. Ωστόσο, υπάρχουν και λυσιδωτικές συνδέσεις. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει για αυτό το πείραμα του Παυλόφ, όπου ο Παυλόφ είχε ένα σκύλο και κάθε φορά, τον τάιζε ας πούμε αρχικά, κάθε φορά που ο σκύλος έβλεπε τον Παυλόφ, άλλοι τρέχαν τα σάλια του. Μετά ανακάλυψε πως όταν έβλεπε και την άσπρη μπλούζα, χωρίς να βλέπει τον ίδιο, έτρεχαν τα σάλια του, και μετά όταν η άσπρη μπλούζα μόνη της συνδέθηκε με ένα φως, κάθε φορά που άναβε το φως, έτρεχαν τα σάλια του, που σημαίνει ότι μπορούν να γίνουν αλυσιδωτές συνδέσεις. Δηλαδή να ξεκινήσουμε από ένα ερέθισμα και σιγά σιγά ένα άσχετο ερέθισμα να μας θυμίζει την αρχική συμπεριφορά. Αυτό το κατανοείτε? Γι' αυτό ένας καπνιστής μπορεί να συνδέσει το τασάκι, το τασάκι έχει άμεση σχέση με το τσιγάρο, το καφέ με το τσιγάρο, μπορεί να συνδέσει όμως την κούπα με το τσιγάρο, μπορεί να συνδέσει το πρωινό ξύπνημα, θυμάται ότι κάθε φορά. Και ένα σωρό άλλα πράγματα που είναι ατομικά για τον καθένα, γι' αυτό κιόλας λέμε να εξαφανιστούν όλα αυτά, όταν προσπαθούμε να το κόψουμε. Μπορεί κάποιος να συνδέσει μια καφετέρια, ένα φίλο του, αλλά οι συνδέσεις γίνονται αλυσιδωτές. Το είπα λοιπόν. Και σταδιακά εδραιώνεται η χρήση, η κατάχρηση και η εξάρτηση. Και πολύ σίγουρα βέβαια συνδέεται ότι έχουμε ευχάριστα συναισθήματα, μείωση του άγχους, που έχουμε δηλαδή και έτσι ένα θετικό συναίσθημα από την αρχή.
Λοιπόν, ο ένας λόγος που καπνίζει... Μια στιγμή, συγγνώμη. Οι περισσότεροι άνθρωποι, αν τους ρωτήσουμε για ποιο λόγο καπνίζετε, θα μας πούνε ότι βρέθηκα σε μια παρέα, κάπνιζαν οι άλλοι και κάπνισα κι εγώ. Άρα ξεκινάμε να καπνίζουμε γιατί μιμούμαστε κάποιον. Και αυτό το μοντέλο ανήκει στο συμπεριφορισμό, αλλά σε κάποιον άλλο θεωρητικό. Ξεκινάμε να εκδηλώνουμε μια συμπεριφορά γιατί μιμούμαστε έναν άνθρωπο. Το πιθανότερο να ισχύει για όσους από εσάς εδώ μέσα καπνίζετε. Δηλαδή μπορεί να είναι τόσο απλό. Βλέπω κάποιον άλλο να καπνίζει και καπνίζω κι εγώ. Στη συνέχεια αρχίζουμε να νιώθουμε ευχάριστα συναισθήματα, άρα έχουμε μία ανάμνηση θετικών συναισθημάτων. Και η μνήμη είναι αυτή που μας κάνει να θέλουμε να ξαναβιώσουμε αυτά τα θετικά συναισθήματα, άρα ξανακαπνίζουμε. Και περνάμε σιγά σιγά, όχι όλοι, δεν θα περάσουν όλοι, από τη χρήση στην εξάρτηση και στην κατάρτιση. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν θα περάσουν, θα κάνουν δοκιμή πειραματική ή μπορεί να κάνουν χρήση κατά διαστήματα, αλλά να μην περάσουν στην εξάρτηση. Ο ένας λόγος που εδραιώνεται η εξάρτηση από το τσιγάρο, επομένως, είναι ότι έχουμε στη μνήμη μας αυτές τις θετικές εμπειρίες. Η μνήμη δηλαδή είναι αυτή που μας κάνει να θέλουμε να ξαναζήσουμε θετικές εμπειρίες. Με την πάροδο του χρόνου όμως, αντιλαμβανόμαστε ότι κάθε φορά που δεν καπνίζουμε, δεν βιώνουμε, αφού γίνουμε πια εξαρτημένοι χρήστες, δεν βιώνουμε και τα αρνητικά συναισθήματα. Άρα, έχουμε και ακόμα ένα λόγο να καπνίσουμε. Καπνίζουμε για να μην βιώσουμε τα αρνητικά συναισθήματα στέρησης. Έτσι. Το οποίο γίνεται, και αυτό δημιουργείται μια αυτόματη σύνδεση και ο καπνιστής μπορεί να πιάσει το τσιγάρο προκειμένου να μην βιώσει αρνητικά συναισθήματα. Εδώ το δώρο και η αμοιβή του δεν είναι τα ευχάριστα συναισθήματα, είναι το να αποφύγει να βιώσει τα δυσάρεστα. Εντάξει. Αυτό γίνεται βέβαια με την πάροδο του χρόνου όταν κάποιος έχει εξαρτηθεί. Επομένως, υπάρχει πάλι μια ανταμοιβή για το κάπνισμα. Δεν βιώνει αρνητικά συναισθήματα. Αυτό μπορεί να γίνει και με άλλες ουσίες. Δηλαδή, ένας άνθρωπος προκειμένου να μην βιώσει τα αρνητικά συναισθήματα, θα χρησιμοποιήσει την ουσία που του ταιριάζει τέλος πάντων, γιατί και το φαγητό είναι μια ουσία αντίστοιχη και το αλκοόλ και ούτε καθεξής, για να μην βιώσει τα αρνητικά συναισθήματα. Έχει λόγους που χρησιμοποιεί την ουσία. Δεν είναι ότι χρησιμοποιεί ούτε γιατί είναι. Δεν ξέρω εγώ τι μπορούμε να πούμε, υπάρχουν λόγοι σημαντικοί. Το κάνει για να μην βιώσει τα αρνητικά συναισθήματα. Δεύτερο δώρο. Το πρώτο δώρο είναι ότι τα βιώνει και μετά είναι ότι δεν τα βιώνει μόνο με τη χρήση. Σε εισαγωγικά δώρο, ανταμοιβή. Γιατί είπαμε ότι λειτουργεί ο εγκέφαλος με τρόπους ανταμοιβής. Τα λέω εδώ, τα γράφει κιόλας, αν θέλετε να διαβάσετε λίγο. Η εδραίωση όλων αυτών των συσχετισμών δεν είναι συνειδητή, αλλά αυτόματη, όπως η διαδικασία του φαγητού. Και εδώ συνοπτικά περιγράφεται αυτό που λέω τόση ώρα: πρώτη επαφή με το τσιγάρο, τακτική χρήση, εξάρτηση, αύξηση της δόσης, μακροπρόθεσμες βλαφερές επιπτώσεις και τότε συνήθως έρχεται η συνειδητοποίηση, δηλαδή όταν έρθουμε αντιμέτωποι με το ότι μπορεί να έχουμε κάποια επίπτωση από το τσιγάρο. Πολλές φορές και πριν από αυτό, αλλά συνήθως η συνειδητοποίηση έρχεται όταν πια τα πράγματα έχουν δυσκολεύσει. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Αυτό είναι το συμπεριφορικό μοντέλο. Η συνέχεια αυτού του μοντέλου, και χρονικά αλλά και ιστορικά, είναι το γνωστικό μοντέλο, ή γνωστικός συμπεριφορισμός, όπου προσθέτει κάτι απλό και κάτι καινούριο, ότι οι άνθρωποι δεν επαναλαμβάνουν μια συμπεριφορά αυτόματα μόνο γιατί υπάρχει μια ανταμοιβή, αλλά πριν την ανταμοιβή ο άνθρωπος έχει σκεφτεί ένα συγκεκριμένο γεγονός, το έχει αναλύσει και ανάλογα με το πώς θα το αναλύσει θα προχωρήσει ή όχι σε μια πράξη. Αυτή είναι η διαφορά. Στο συγκεκριμένο μοντέλο τι λέει με απλά λόγια? Έχουμε ένα πρόβλημα, προσωπικό, οτιδήποτε πρόβλημα. Αυτό από μόνο του το πρόβλημα δεν οθεί το άτομο στον εθισμό ή από την νοικοτήνη. Οι σκέψεις για αυτό το πρόβλημα ή οι πεποιθήσεις θα οδηγήσουν τον άνθρωπο να νιώθει θετικά ή αρνητικά, και εφόσον τελικά οι σκέψεις είναι αρνητικές, θα δημιουργηθούν αρνητικά συναισθήματα, άγχος, θλίψη, και αυτά τα συναισθήματα θα προσπαθήσει να διαχειριστεί
κάποιος. Με λίγα λόγια, προσπαθεί να διαχειριστεί τα αρνητικά συναισθήματα ένας άνθρωπος, αφού πρώτα σκεφτεί για το γεγονός. Εντάξει, κατανοητά. Πάμε παρακάτω. Και αυτά θα τα πω έτσι λίγο γρήγορα. Η σημασία έχει... Πάμε στο ψυχαναλυτικό μοντέλο. Έχει ασχοληθεί αρκετά και αυτό με την έννοια της εξάρτησης γενικότερα και με το κάπνισμα, αλλά και γενικότερα με την έννοια της εξάρτησης. Το μοντέλο αυτό υποστηρίζει ότι υπάρχουν ορισμένες ιδιαιτερότητες προσωπικότητας του ατόμου, οι οποίες αναπτύσσονται νωρίς στη βρεφική και παιδική ηλικία και αργότερα οδηγούν το άτομο στη χρήση. Σύμφωνα με αυτό το μοντέλο, το κάπνισμα συμβολίζει προσκόλληση του ατόμου στο πρώτο στάδιο ανάπτυξης του παιδιού, 0 έως 2 ετών, αποτέλεσμα υπερβολικής και έντονης προσκόλλησης του παιδιού στη μητέρα ή λόγω ανεπαρκούς φροντίδας του βρέφους από τη μητέρα. Τι γίνεται με το κάπνισμα τώρα, πώς συνδέει αυτό το μοντέλο το κάπνισμα? Το ενήλικο άτομο ζητάει την ευχαρίστηση από το στόμα. Με το κάπνισμα, παλινδρομώντας το στοματικό στάδιο του πρώτου εξαμήνου ή των πρώτων 2 ετών, σε περιόδους που νιώθει ότι το εξωτερικό περιβάλλον του δημιουργεί πολύ άγχος και στρες. Θέλοντας να επαναβιώσει τα συναισθήματα ασφάλειας που ένιωθε στην αγκαλιά της μητέρας όταν θύλαζε, έχει λόγους να χρησιμοποιεί μια ουσία από το στόμα. Με λίγα λόγια, όταν χρησιμοποιεί το τσιγάρο, το αλκοόλ ή το φαγητό, νιώθει συναισθήματα ασφάλειας, τα οποία αυτά τα συναισθήματα ασφάλειας τα ένιωθε τα πρώτα 2 χρόνια ζωής, δίπλα στην αγκαλιά της μητέρας του. Κάθε φορά που έρχεται, όχι κάθε φορά, όταν δεν μπορεί να αντιμετωπίσει ένα δύσκολο εξωτερικό γεγονός, έχοντας ανάγκη να βιώσει αυτή την ηρεμία και την ασφάλεια από τη μητέρα του, χρησιμοποιεί μια ουσία, και τώρα για συγκεκριμένα θα πούμε αυτές τις ουσίες, για να νιώσει ασφάλεια και ηρεμία. Εντάξει, δεν υπάρχει λόγος, δηλαδή, η ουσία χρησιμοποιείται για λόγους ασφάλειας και ηρεμίας. Θα μας πει μετά η κυρία Σιμοθρακή πώς λειτουργεί αυτό το μοντέλο στην εφηβεία. Τώρα όσον αφορά τους γονείς, καμιά φορά η μητέρα μπορεί να μην επιτρέψει στο παιδί να αναλάβει ρόλους ενηλίκου, και ενώ μια μητέρα που στην πραγματικότητα είναι μια καλή μητέρα, θέλει να προστατεύσει το παιδί της και μπορεί να κάνει πράγματα για εκείνο και ούτε καθεξής. Επομένως, ένας άνθρωπος μπορεί να μην μπορεί να αναλάβει ρόλους ενηλίκου. Τότε με επιλέγει κάποια κατάχρηση, εξάρτηση από ουσία ή τροφή, λέμε και τροφή γιατί είναι μέσα στις εξαρτήσεις, προκειμένου να ανακουφιστεί από τις εσωτερικές συγκρούσεις που βιώνει και οδηγείται μέσα από αυτό σε φαντασιώσεις άσχετες με την πραγματικότητα που το περιβάλλει. Υπάρχει ένας ερευνητής, ο Μπόλβι, ο οποίος έχει ασχοληθεί πάρα πολύ με αυτά τα πρώτα 2 χρόνια. Να πω το πιο σημαντικό από αυτά, έχει αναπτύξει διάφορες θεωρίες για την προσκόλληση της μητέρας ως το ασφαλές σημείο εκκίνησης για διαρεύνηση του κόσμου. Το πιο σημαντικό είναι πως με απλά λόγια δημιουργούμε σχέσεις που μοιάζουν με το πρώτο χρόνο και δεύτερο ζωής, δημιουργούμε σχέσεις περίπου με τον τρόπο με τον οποίο σχετιστήκαμε τη μητέρα μας. Με τον οποίο μάλλον αλληλεπιδράσαμε, για να μιλάω συνέχεια, σχετιστήκαμε. Αυτά τα λέω έτσι απλά, λέει. Κάνει μία διάκριση βέβαια ανάμεσα στην έννοια εξάρτηση και δεσμό. Μία διαφορά ανάμεσα σε αυτά τα 2 μοντέλα, καθώς θεωρεί την εξάρτηση ένδειξη παλινδρόμησης, ενώ το δεσμό μια φυσική λειτουργία που παραμένει παρούσα κατά τη διάρκεια της ανάπτυξης του παιδιού και συμβάλλει στην αίσθηση της ασφάλειας του παιδιού που με τη σειρά της επιτρέπει την ανεξαρτοποίησή του. Επομένως, αν στα πρώτα χρόνια της ανάπτυξης του παιδιού δεν έχει εγκατασταθεί μια ασφαλής σχέση, ένας ασφαλής δεσμός ανάμεσα στο παιδί και το άτομο που είναι υπεύθυνο για τη φροντίδα του, ενδέχεται το άτομο αυτό να αποκτήσει εξαρτητικές συμπεριφορές για να αποκτήσει μια αίσθηση ασφάλειας. Λοιπόν, εδώ μπορούμε να κάνουμε μια παρένθεση και να πούμε ότι η διάσταση αυτής της εξάρτησης σχετίζεται με την τάση πολλές φορές των γονιών
να είναι υπερπροστατευτική. Αυτό μπορεί να αφορά όλους μας, μην μπορώντας να σταματήσουμε έγκαιρα γονικές παροχές και να επιτρέψουμε στα παιδιά μας να αναλάβουν μόνα τους την ευθύνη για τη διαχείριση προσωπικών ζητημάτων. Επιπλέον, τα παιδιά που τη χάνουν υπερπροστατευτική συμπεριφορά από τους γονείς έχουν την τάση να επιδιώκουν άμεση ικανοποίηση των αναγκών τους, δηλαδή θέλω κάτι εδώ και τώρα. Αυτό που λέμε ότι δεν μπορούν να αναβάλουν την ικανοποίηση για αργότερα. Μπορεί να παρουσιάζουν αργότερα στην ενήλικη ζωή μια έλλειψη αυτοπεποίθησης, πιθανόν ή να φοβούνται να αναλάβουν πρωτοβουλίες. Είναι μία προσέγγιση. Υπάρχουν και άλλες προσεγγίσεις, θα σας μιλήσει και η Έλενα για μια άλλη προσέγγιση έτσι, που χρησιμοποιούμε. Πάμε τώρα στην προσωποκεντρική προσέγγιση του Ρότζερς. Αυτή η θεωρία με λίγα λόγια λέει ότι ένας άνθρωπος όταν δεν εκφράζει και δεν εκδηλώνει αυτό που πραγματικά θέλει, αλλά αναγκάζεται να συμπεριφερθεί ανάλογα με τις κοινωνικές επιταγές, τότε δεν είναι ο εαυτός του. Λόγω του ότι δεν είναι ο εαυτός του και δεν νιώθει καλά με τον εαυτό του, χάνει το νόημα της ζωής του, την αυθεντικότητά του και δεν λειτουργεί αυθόρμητα. Είναι μια ωραία προσέγγιση, απλή αλλά έχει βάση. Αυτό γίνεται γιατί φοβόμαστε ότι άλλοι μπορεί να μας απορρίψουν. Δηλαδή, αν δείξουμε ποιοι πραγματικά είμαστε, μπορεί να νιώσουμε ότι θα μας απορρίψει το κοινωνικό περιβάλλον. Γι' αυτό μπορεί να μην είμαστε αυθεντικοί. Κάθε φορά όμως που αρνούμαστε τα συναισθήματά μας ή εμποδίζουμε τον εαυτό μας από το να τα εκφράσουμε, δεν του δίνουμε την ευκαιρία να μάθει και να αναπτυχθεί. Αυτά τα κατεπιεσμένα συναισθήματα βγαίνουν προς τα έξω υπό τη μορφή άγχους και θλίψης, όταν συνειδητοποιήσει ο άνθρωπος ότι δεν είναι ο εαυτός του, αλλά παίζει τη ζωή κάποιου άλλου. Με τη χρήση ουσιών τελικά προσπαθεί να ελέγξει και να μειώσει τον προσωπικό πόνο. Για την προσωπική ελευθερία και την αυθεντικότητα που έχασε μέσα στο πέρασμα του χρόνου, ακολουθώντας κοινωνικές επιταγές ή επιλογές που δεν εξέφραζαν αυτό που πραγματικά είναι. Ο Ρότζερς αυτό που προτείνει είναι να προσπαθήσουμε να είμαστε ο εαυτός μας, να βρούμε να κατανοήσουμε τις πραγματικές μας ανάγκες, να έρθουμε σε επαφή με τον εαυτό μας και να προσπαθήσουμε να είμαστε πιο αυθεντικοί. Και μετά δεν θα έχουμε ανάγκη να χρησιμοποιούμε ουσίες για να καλύπτουμε τα αρνητικά συναισθήματα λόγω της ματέωσης που νιώθουμε. Να πω ότι, θα μου πείτε για ποιο λόγο δεν είμαστε αυθεντικοί. Μια υπόθεση είναι ότι όταν είμαστε μικρά παιδιά, προσπαθούμε να ευχαριστήσουμε τους γονείς μας. Και αν οι γονείς μας διαφωνούν με αυτό που εμείς θέλουμε να εκφράσουμε ή να είμαστε, νομίζουμε ότι θα χάσουμε την αγάπη τους. Επομένως, θεωρούμε ότι είναι έξυπνο ή για θέματα επιβίωσης να μην εκφράζουμε αυτό που πραγματικά νιώθουμε, προκειμένου να μην χάσουμε την αγάπη των γονιών μας. Έτσι το βλέπουμε σαν παιδιά. Δεν σημαίνει πως οι γονείς κάνουν κάποιο λάθος. Οι γονείς θέλουν να βοηθήσουν τα παιδιά να γίνουν το καλύτερο δυνατό. Το μαθαίνουμε αυτό και έτσι μαθαίνουμε να προσαρμόζομαστε στις ανάγκες και στις επιταγές των άλλων. Πριν πάω στο πολυδιάστατο μοντέλο, που συνδυάζει 3 διαφορετικά μοντέλα, θα αναφερθώ πολύ λίγο σε μια προσέγγιση της συστημικής θεωρίας, όπου θεωρεί τη χρήση ως έναν τρόπο διαφοροποίησης του παιδιού από την οικογένεια. Δηλαδή, με λίγα λόγια, τι σημαίνει αυτό. Σε μια οικογένεια που τα όρια δεν είναι ξεκάθαρα και οι άνθρωποι είναι αρκετά κοντά έως πολύ κοντά, μπορεί αυτό να μην το αντέχει ένα μέλος. Δηλαδή, να μην αντέχει ότι υπάρχει πολύ στενή σχέση. Ψυχολογικά αυτή η σχέση ονομάζεται συμβιωτική. Ο γονιός δεν το γνωρίζει, δεν κάνει κάτι κακό επίτηδες, απλά είναι πολύ κοντά στο παιδί και πολλές φορές θέλει όλα τα μέλη της οικογένειας, αυτό το συγκεκριμένο σύστημα οικογένειας, να μην διαφοροποιούνται από αυτό που επιτάσσει η οικογένεια. Στην προσπάθειά του ένα παιδί να δείξει την διαφοροποίησή του, δηλαδή να πάρει αποφάσεις από αυτό, μπορεί να εκδηλώσει μια αρνητική συμπεριφορά, αλλά παράλληλα να διαφοροποιηθεί, να δείξει την απόστασή του. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε.
Δηλαδή μπορούμε να δείξουμε την απόστασή μας με πολλούς τρόπους και με άλλους τρόπους, αλλά μπορούμε να δείξουμε ότι παίρνουμε αποστάσεις με κάποιον μέσα από την αντίδραση ή μέσα από τη διαφοροποίηση με έναν αρνητικό τρόπο. Τώρα, μία έκφραση αρνητικής διαφοροποίησης μπορεί να είναι η χρήση του τσιγάρου. Ασυνείδητα, μας κάνει να νιώθουμε ότι παίρνουμε αποστάσεις. Χώρο για ότι η ουσία μπορεί να δημιουργήσει και αποστάσεις έτσι κι αλλιώς. Και πάμε στο τελευταίο μοντέλο, το μοντέλο του Λίβενστάιν. Κατά κύριο λόγο, βέβαια, αυτό το μοντέλο αφορά τις παράνομες ουσίες εξάρτησης, αλλά ήθελα να το αναφέρω, γιατί θεωρώ πως είναι έτσι σημαντικό. Η εξάρτηση είναι μια κατάσταση που αναδύεται από τη συνάντηση μιας προσωπικότητας, μιας ψυχοδραστικής ουσίας και ενός συγκεκριμένου περιβάλλοντος. Με λίγα λόγια, δίνει την ίδια βαρύτητα αυτό το μοντέλο, όχι μόνο στο άτομο και την ευθύνη, έτσι, αλλά και στη βιολογική δράση της ουσίας, την οποία λίγο την είπαμε πριν όσον αφορά την νοικοτήνη, αλλά και στο περιβάλλον το κοινωνικό. Και θεωρεί πως έχουν την ίδια ευθύνη ή το ίδιο ποσοστό, ας πούμε, συμμετοχή στη χρήση. Και να πω ένα παράδειγμα. Ας πούμε ότι ένας άνθρωπος σε μια φάση της ζωής του δεν είναι καλά. Άρα έχουν την προσωπικότητα, έχουν τον άνθρωπο. Τυχάνει να βρεθεί δίπλα του μια ουσία. Τσιγάρο, οποιαδήποτε ουσία, γιατί παρέα καπνίζει. Χρησιμοποιεί την ουσία. Μειώνεται το άγχος του. Όμως, συμβάλλει σε αυτό και το κοινωνικό περιβάλλον. Είτε γιατί είναι αποδεκτή αυτή η ουσία στο περιβάλλον που κινείται αυτή την περίοδο, είτε γιατί το ίδιο το περιβάλλον, το κοινωνικό, πολιτικό, οικονομικό, οικογενειακό, με όλες τις διαστάσεις του περιβάλλοντος, μπορεί να του έχει δημιουργήσει κάποια συναισθήματα άγχους, ματέωσης, φόβου, όπως αυτές τις περιόδους τώρα που υπάρχει οικονομική κρίση. Δηλαδή το κοινωνικό περιβάλλον σε αυτή τη φάση, αλλά και γενικότερα, παίζει ένα ιδιαίτερα σημαντικό ρόλο στο να κάνει κάποιος χρήση ή όχι μιας ουσίας. Και παίζει ρόλο και με έναν απλό τρόπο ότι όταν γύρω μας υπάρχει μια ουσία, αυξάνονται οι πιθανότητες να τη χρησιμοποιήσουμε. Δηλαδή παίζει ρόλο με πολλούς τρόπους το κοινωνικό περιβάλλον, και λόγω των ματαιώσεων που δημιουργεί, λόγω των ανασφαλιών, λόγω του ότι οτιδήποτε αρνητικό κοινωνικό περνάει στην οικογένεια αναγκαστικά και μετά στο άτομο, γιατί όλα αυτά αλληλοσυνδέονται. Αυτό το πολυδιάστατο μοντέλο δίνει, όπως είπαμε, την ίδια βάση και στους τρεις τομείς, δηλαδή άτομο, ουσία, βιολογική δράση της ουσίας, περιβάλλον. Γι' αυτό θεωρούμε πως είναι ένα αρκετά καλό μοντέλο, γιατί είναι καλό να μιλάει κάποιος για το άτομο και για την κοινωνία, αλλά πρέπει να θυμάται πάντοτε ότι η ουσία έχει βιολογική δράση και η βιολογική δράση είναι δυνατή, γι' αυτό ένας άνθρωπος δυσκολεύεται να την κόψει. Δηλαδή δεν πρέπει να ξεχνάμε τη βιολογική δράση της ουσίας στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Ή δεν μπορούμε να μιλάμε μόνο για την κοινωνία και την ουσία, ξεχνώντας πόσο σημαντική είναι η συμβολή και η θέληση του ατόμου σε οτιδήποτε τον αφορά. Σε οποιοδήποτε όμως επίπεδο και αν δουλεύουμε, είτε κοινωνικό, είτε βιολογικό, είτε ατομικό, σίγουρα υπάρχουν αποτελέσματα. Γιατί αν το δούμε αντίστροφα, αν βγάλουμε έναν από τους τρεις παράγοντες, βοηθάμε στο να μειωθεί η δοκιμαστική χρήση της ουσίας. Αυτά είχα να σας πω εγώ. Οποιαδήποτε ερώτηση ή συζήτηση σχετικά με αυτά που ακούσατε, μπορούμε να κάνουμε στο τέλος της συζήτησης. Θα μας μιλήσει για τις βλαπτικές επιπτώσεις του καπνίσματος στον ανθρώπινο οργανισμό η γιατρός στο νοσοκομείο μας, η κυρία Ξινέλη, την οποία και ευχαριστώ γιατί προθήμως δέχτηκε στην πρότασή μας, δέχτηκε να έρθει να συμμετάσχει σε αυτή την ημερίδα. Είναι το κάπνισμα μια αθώα συνήθεια? Από κάτω είναι το τσιγάρο. Βλέπετε όλα αυτά που περιέχει. Κανένας δεν φαντάζεται που καπνίζει ότι μέσα στο τσιγάρο υπάρχει δηλητήριο, αρσένιο δηλαδή. Κανένας, εκτός από τα γνωστά που ξέρουμε για την νοικοτήνη και το μονοξίδιο, ότι ακόμα μέσα υπάρχουν εντομοκτώνα, που αυτά δηλαδή είναι ουσίες βασικά που ψεκάζουν
τον καπνό, σαν καπνό, υπάρχει μπογιά, υπάρχουν αμμονίες και ακόμα υπάρχει και ένα ωραίο πράγμα που είναι φορμαλδεΐδη, που αυτό είναι συντηρητικό. Με αυτό συντηρούμε όχι μόνο τα πτώματα, αλλά χρησιμοποιείται από τελευταίες έρευνες, έχει βρεθεί και σε άλλες ουσίες, όχι μόνο στο τσιγάρο, αλλά και σε συντηρητικά και τα τρόφιμα, αυτά που καταναλώνουμε. Οπότε θα ξεκινήσω με τις κυριότερες βλάβες στον οργανισμό που επιφέρει, είναι αυτές που έρχονται σε άμεση επαφή με το τσιγάρο. Το κρατάμε στο χέρι μας, χαλάνε τα νύχια. Το βάζουμε στο στόμα μας, χαλάνε τα χείλια από πάνω. Παρακάτω, όχι μόνο η γλώσσα που έρχεται σε επαφή με τον καπνό, χαλάει και το δέρμα των χειλιών, θα σας το πω παρακάτω. Μετά πάμε προς τα κάτω, προς το αναπνευστικό σύστημα, που εδώ σας έχω δύο εικόνες, πολύ ωραίες. Το ένα είναι αυτή εδώ η εικόνα, που δείχνει πόσο επηρεάζει τις φωνητικές χορδές και έχουμε την αλλίωση της φωνής, ακόμα και την πάρεση καμιά φορά των φωνητικών χορδών, με συνέπεια καρκίνο των φωνητικών χορδών και κατά συνέπεια καρκίνο του λάριγγα και όλες τις περιοχές γύρω-γύρω από τις φωνητικές χορδές, γιατί κατά κύριο λόγο από εκεί περνάει. Η κύρια δίωδος για να πάει στο κατώτερο αναπνευστικό είναι οι φωνητικές χορδές. Η πιο άμεση επαφή με το στροβιλισμό που γίνεται μέσα επηρεάζει πάρα πολύ τις φωνητικές χορδές και έχουμε και το βράχο της φωνής. Κατά συνέπεια έχουμε εδώ πέρα, όταν έχουμε όλη αυτή τη φλεγμονή γύρω-γύρω από τις φωνητικές χορδές, έχουμε και βήχα και καμιά φορά και δύσπνοια. Το αισθάνεται ο άρρωστος, το εκλαμβάνει σαν δύσπνοια. Τώρα θα πάμε στα κυριότερα, στο αναπνευστικό σύστημα. Εδώ βλέπουμε ένα καπνιστή και εδώ έναν μη καπνιστή. Ένα μαύρο ωραίο πνευμόνι με μια μεγάλη καρδιά διαδεδομένη σε δεξιές κοιλότητες. Και εδώ βλέπουμε ένα ωραίο πνευμονάκι με καλή διαχυτικότητα, μια μικρή καρδιά σχετικά, χωρίς μεγάλες βλάβες. Ο άρρωστος μας, ο γνωστός, οι δύο γνωστοί μάλλον άρρωστοι, με τη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Ο πρώτος είναι ο Big Puffer και ο δεύτερος είναι ο Blue Bloater. Ο πρώτος είναι ένας άρρωστος που βήχει συνέχεια. Έχει απόχρεψη. Δεν μπορεί να περπατήσει. Κάνει 2 βήματα, κουράζεται. Έχει δύσπνοια. Κάποια στιγμή θα χρειαστεί οξυγόνο. Και όλα αυτά γιατί? Με το που εισέρχεται ο καπνός μέσα στις κυψελίδες, αυτές είναι 2 μικρές, οι κυψελίδες θα τις φανταστείτε σαν 2 μικρά τέτοια, αυτές σπάνε, χάνουν την ελαστικότητα. Κάνει ένα εμφύσιμα, μερικές φορές παλνοβιδιακό, μερικές φορές βοτριδιακό, ανάλογα με τον τύπο και το φαινότυπό του. Ο δίπλα μας άρρωστος, ο πιο παχύς, υπέρβαρος, δυσπνοϊκός, δεν μπορεί να σκύψει να δέσει τα παπούτσια του, τα κορδόνια των παπουτσιών του, με λιγότερη απόχρεμψη, αλλά πρισμένα πόδια, δεν μπορεί να περπατήσει και αυτός μια δύσκολη κατάσταση. Και όλα αυτά γιατί? Επίσης έχουμε μια πολύ επίπτωση του άσθματος. Το νησί γενικά εδώ πέρα, το δικό μας το νησί, έχει γύρω στο 56% βρονχικό άσθμα και άσθμα γενικά. Με το που καπνίζουμε και εισέρχεται ο καπνός μέσα στο κατώτερο αναπνευστικό και στις κυψελίδες, δημιουργεί μία φλεγμονή των μικρών αεραγωγών, που σημαίνει συρριγμό.
ήδη από το άσθμα, όσοι έχουν άσθμα και είναι καπνιστές, επιβαρύνεται η κατάστασή τους κατά 50%. Γιατί, όπως σας είπα, κάνουν συρριγμό. Με το που καπνίζουν δημιουργείται επιπλέον φλεγμονή από την υπάρχουσα που έχουν στο άσθμα, στη χρόνια τους πάθηση. Και έχουμε πρόβλημα και εδώ πέρα. Και το χειρότερο πρόβλημα που αντιμετωπίζει ένας καπνιστής είναι ο καρκίνος του πνεύμονα, που συνδέεται με γενετικό υλικό. Εδώ βλέπετε πως είναι η μάκρο, εδώ πως είναι από μέσα το πνευμόνιο. Αυτός είναι ένας όγκος που δημιουργείται από το κάπνισμα, οι βαρύ καπνιστές, που βαρύς καπνιστής θεωρείται ένας άρρωστος που κάνει πάνω από 10 τσιγάρα την ημέρα, 10 και πάνω, αυτοί θεωρούνται καπνιστές. Οι ελαφροί καπνιστές είναι από 3 τσιγάρα και πάνω. Και θα πω ότι καπνιστής θεωρείται, ακόμα καπνιστής θεωρείται ένας που κάνει μέχρι και 3 τσιγάρα. Δηλαδή αυτές είναι οι τελευταίες οδηγίες της BTS και της ATS σχετικά με το κάπνισμα. Ότι οι καπνιστές θεωρούνται, αυτοί που καπνίζουν πάνω από 2 με 3 τσιγάρα την ημέρα θεωρούνται καπνιστές. Οι παθητικοί καπνιστές ακόμα δεν υπάρχουν μελέτες για τους παθητικούς καπνιστές. Το θέμα είναι ότι οι παθητικοί καπνιστές σε ένα δωμάτιο, σε ένα χώρο παραδείγματος χάρη τέτοιο, όπως είμαστε τώρα, και καπνίζει ένα συνέχεια, δηλαδή και κάνει ένα πακέτο τσιγάρο την ημέρα και ο άλλος είναι μαζί του, που δεν καπνίζει. Και αυτός θεωρείται καπνιστής. Θεωρείται καπνιστής και καπνιστής που μπορεί να πάθει πρόβλημα, δηλαδή να δημιουργηθεί και ιδιαίτερα στο ανώτερο και κατώτερο αναπνευστικό. Και θα σας συνεχίσω με το τώρα. Πριν πάω κάτω, πώς συνδέονται οι υπόλοιπες ασθένειες του υπόλοιπου οργανισμού με το κάπνισμα. Και το πνευμόνι που έρχεται σε άμεση επαφή με το κάπνισμα δεν είναι μόνο όργανο που κάνει την ανταλλαγή των αερίων, αλλά είναι και ένα όργανο που μεταβολίζει. Δηλαδή όλα αυτά που σας έδειξα πιο πάνω, τις ουσίες που πάνε από το τσιγάρο στο πνευμόνι, μπογιές, όλα αυτά, το πνευμόνι πρέπει να τις διαχειριστεί και να τις μεταβολήσει, γιατί έρχονται σε άμεση επαφή μαζί του. Αυτές όμως οι πιο πολλές ουσίες μεταβολίζονται μέσω του αίματος. Πώς? Στις θαλικές κυψελίδες υπάρχει ανάμεσα στις κυψελίδες υπάρχει η κυψελιδοαρτηριακή μεμβράνη. Εκεί γίνεται η ανταλλαγή των αερίων. Δηλαδή τι? Με τις αρτηρίες, το πνευμόνι που είναι αντίστροφο από τις αρτηρίες του υπόλοιπου σώματος, γίνεται η οξυγόνωση του αίματος. Δηλαδή καθαρίζει με τον αέρα που εισπνέουμε εμείς, καθαρίζει το μονοξίδιο και το διοξίδιο και δίνει οξυγόνο. Αυτή είναι η ανταλλαγή των οξυγόνων, γιατί για να λειτουργήσει κάθε ιστός χρειάζεται οξυγόνο. Όταν δεν υπάρχει ιστική οξυγόνωση, υπέρχεται θάνατος του κυτάρου. Και γι' αυτό το λόγο όλες αυτές οι ουσίες που μεταβολίζονται στο πνευμόνι λόγω της ανταλλαγής των αερίων περνάνε μέσα στη συστηματική κυκλοφορία. Δηλαδή που από τη δεξιά κοιλότητα πάνε στην καρδιά και συνεχίζει η καρδιά, κάνει παροχή οξυγόνου, αίματος, κατά συνέπεια οξυγόνου σε όλους τους ιστούς. Και έτσι οξυγόνεται όλος ο ανθρώπινος οργανισμός. Από το πνευμόνι ξεκινάει και την καρδιά. Και έτσι, λόγω της συνεχείας, έχουμε και προβλήματα στο καρδιαγγειακό σύστημα. Καλά, αυτό, η αύξηση παλμών της καρδιάς, βέβαια, δεν έχει καμιά σχέση με το μεταβολικό σκέλος του αναπνευστικού. Έχει καθαρά σχέση με την νικοτίνη. Όταν εισπνέουμε, περνάει η νικοτίνη πάλι μέσα από τα αιμοφόρα αγγεία όλα αυτά, περνάει, αυξάνει την καρδιά με την ινότροπη δράση και έχουμε αύξηση παλμών καρδιάς. Κάθε τσιγάρο, λέει, που κάνουμε αυξάνει τους παλμούς της καρδιάς 10 με 20 σφίξεις ανά λεπτό. Που αυτό σημαίνει ότι αν έχεις κανονικά ανά λεπτό 70 σφίξεις, θα τις κάνεις 90. Το maximum.
Μετά, κατά συνέπεια, έχουμε αύξηση της πίεσης του αίματος και όλη αυτή η μεταβολική δράση έχουμε σμίκρινση των αρτηριών. Τι σημαίνει αυτό? Μικραίνουν οι αρτηρίες που πάνε και αιματώνουν την καρδιά και όλα τα υπόλοιπα αγγεία. Εδώ πέρα στην πρώτη εικόνα βλέπουμε αυτή τη σμίκρινση των αρτηριών, πως είναι μια αρτηρία στο καρδιαγγειακό σύστημα, όχι στο σύστημα των πνευμόνων. Και εδώ η δεύτερη διαφάνεια δείχνει ένα αγγείο της καρδιάς, πώς έχει γίνει μετά από την έκρηση της χολυστερίνης. Γιατί με το κάπνισμα έχετε αποσύνδεση λίπους και χολυστερίνης, που αυτό είναι αίτια από το μονοξίδιο του άνθρακα που δημιουργεί το κάπνισμα. Με συνέπεια να έχουμε και στεφανιαία νόσο και καρδιακή ανεπάρκεια, όπως σας έδειξα στην άνω διαφάνεια που κάνει το κάπνισμα, δεξιά και αριστερή, και με τη στένωση των αγγείων που προκαλεί όλη αυτή η ιστορία έχουμε και έμφραγμα μυοκαρδίου. Έμφραγμα μυοκαρδίου σημαίνει θάνατος. Όχι οξυγόνωση και θρέψη επαρκή της καρδιάς και κατά συνέπεια αρέστη. Λοιπόν, στο καρδιαγγειακό σύστημα, για τα αγγεία μιλάμε τώρα, προκαλεί θρόμβωση. Τι είναι η θρόμβωση? Η θρόμβωση είναι θρωματικές πλάκες. Περνάει από μέσα το αίμα, έχει όλες αυτές τις βλαβερές ουσίες, κάνει ένα, όπως είναι το αγγείο, κάνει εδώ ένα έμφρακτο. Πλάκες, τις μαζεύει, στενεύει αυτό, έχουμε θρόμβωση. Αθυρομάτωση και γίνονται σκληρά τα αγγεία, δεν έχουν ελαστικότητα, να στέλνουν και να φέρνουν αίμα πίσω. Μετά έχουμε και υποξία στα τυχώματα των αρτηριών και αυτό είναι πάρα πολύ κακό, γιατί με την υποξία δεν αιματώνεται καλά το αγγείο και έχουμε κατά συνέπεια θυρομάτωση και έμφρακτο. Και στον εγκέφαλο όλα αυτά προκαλούν εγκεφαλικό και θρόμβωση του εγκεφάλου, αυτή η εικόνα που βλέπουμε στις διαφάνειες. Αυτός είναι ο εγκέφαλος εκεί, οι άβλακες και όλα αυτά, και στο κέντρο δείχνει ένα ωραιότατο αγγείο που έχει κάνει θρόμβωση. Συνεχίζω. Με το κάπνισμα κάνουμε την πνευμονική υπέρταση. Η πνευμονική υπέρταση είναι μια δύσκολη νόσος και κατά κύριο λόγο, εκτός από την ιδιοπαθή, η δευτεροπαθής πνευμονική υπέρταση οφείλεται πιο πολύ, το μεγαλύτερο της ποσοστό, στο κάπνισμα. Η πνευμονική υπέρταση δεν είναι μια αθώα νόσος, είναι μια δύσκολη νόσο γιατί κάνει πνευμονικές εμβολές. Οι πνευμονικές εμβολές, όταν είναι χρόνιες και μαζεύονται, κάνει έμφρακτο στον πνεύμονα. Και όχι μόνο στον πνεύμονα και στην καρδιά. Μετά έχουμε κακή κυκλοφορία των άνω και των κάτω άκρων. Έχουμε ψυχρά χέρια, ψυχρά πόδια, δεν έχουμε καλή κυκλοφορία και το χειρότερο που εμφανίζεται σε πολύ μικρές ηλικίες, ειδικά σε άντρες μικρής ηλικίας, είναι αυτή η γάγγραινα που είναι αποφρακτική θρομβαγγείτιδα. Φτάνει δηλαδή ο άλλος να χάσει τα δάχτυλα του ποδιού του, να έχει μια χρόνια φλεγμονή, να μην μπορεί να περπατήσει, να γίνει ανάπηρος, να χρειαστεί. Αυτή η νόσος είναι χαρακτηριστική των καπνιστών και είναι χαρακτηριστική στους άντρες από 40 μέχρι 50 ετών. Συνήθως αυτές τις ηλικίες προσβάλλει λόγω και της κακής ποιότητας των αγγείων. Όπως σας είπα και πιο πάνω, νωρίτερα, ότι όλα αυτά που περνάνε μεταβολίζονται μέσα από το πνευμόνι, δηλαδή περνάνε με το αίμα σε συστηματική κυκλοφορία. Το στομάχι και γενικά το πεπτικό είναι ένα σύστημα που έχει πάρα πολλά αιμοφόρα αγγεία. Όταν περάσουν όλες αυτές οι βλαπτικές ουσίες, πάνε και επικάθονται και ξεκινώντας, θα σας πω, από το στομάχι, αυτό που δείχνει εδώ αυτή η διαφάνεια, κάνουν έναν καρκίνο στο στομάχι. Μετά μπορεί να κάνεις γαστρίτιδα, με παλινδρόμηση, να ανεβαίνουν υγρά επάνω, να αισθάνεσαι κάψιμο, δυσφορία εδώ, να έχεις βήχα. Αυτό είναι μια γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση λόγω της χαλάρωσης που προκαλεί το κάπνισμα, ακόμα και στο σφιχτήρα του στομάχου, με τον ισοφάγο.
έχουμε προβλήματα στη χώνευση. Λένε ότι το τσιγάρο, όταν φας, μετά από ένα τσιγάρο, αισθάνεσαι το στομάχι σου καλύτερα, πιο ελαφρύ, πιο διάφορα. Αυτό δεν υφίσταται, αυτό είναι μύθος. Τέτοιο πράγμα δεν υπάρχει, δηλαδή δεν συνδέεται, απλώς δημιουργεί προβλήματα χώνεψης, δεν είναι εύκολα πεπτώμενες οι τροφές, δηλαδή διασπόμενες. Με κάποιο μηχανισμό δεν αφήνει τη χώνεψη να γίνει η χώνεψη σωστά. Και επίσης έχουμε την καταστροφή των θρεπτικών στοιχείων και βιταμινών. Δεν απορροφούνται σωστά τα ιχνοστοιχεία, οι βιταμίνες και όλα τα θρεπτικά συστατικά από το πεπτικό σύστημα, από το έντερο, από το λεπτό περισσότερο. Εξάλλου έχει σχετιστεί πάρα πολλές φορές με τον καρκίνο στο σηκώτη, που είναι ένα συμπαγές όργανο το οποίο έχει πάρα πολύ μεγάλη αιματική ροή. Είναι αυτό που βλέπουμε στη διαφάνεια δίπλα από το στομάχι, με τη χολή. Έχασα το κένσορο, αυτό είναι το σηκώτη. Δηλαδή εκτός από το ποτό, συγγνώμη, και το τσιγάρο... Ναι, λόγω αυτού του μεταβολικού που έχει το πνευμόνιο και την αιμάτωση, τη μεγάλη αιμάτωση. Μετά, στο δέρμα, όπως σας είπα και νωρίτερα με το κάπνισμα που έρχεται σε επαφή εδώ με το στόμα, με τα χείλη, δημιουργεί έλκη στα χείλη, κάψιμο και χάνουν την ελαστικότητά τους και την υφή του δέρματού της, την καλή σύσταση του δέρματος των χειλιών. Εξάλλου εδώ πέρα βλέπουμε ένα δερματικό καρκίνο που αυτός έχει σχετιστεί με το τσιγάρο. Είναι δηλαδή μια διαφάνεια που τη βρήκα σε ένα βιβλίο δερματολογίας και έχει σχετιστεί με το καρκίνο, με το κάπνισμα. Είναι κακοήθης καρκίνος του δέρματος που έχει προκληθεί από το τσιγάρο και είναι στο πρόσωπο. Επίσης, το δέρμα χάνει την ελαστικότητά του. Ρητίδες οι γυναίκες. Ρητίδες, ναι, χάνει την ελαστικότητα του γενικά σε όλο το πρόσωπο, όχι και μόνο στο πρόσωπο, και σε όλο το σώμα. Οι ρητίδες της γυναίκες και αυτά, και χάνει την στελπνότητά του και τη λάμψη του. Στα μάτια προκαλεί τύφλωση, που μέχρι πρόσφατα και εγώ δεν το ήξερα, τώρα το ανακάλυψα. Κάνει επίσης καταράκτη και εκφύλιση της οχράς κοιλίδας. Είναι αυτή η εικόνα που έχω εδώ πέρα. Φέρνει κατάθλιψη. Εγώ ήξερα ότι το κάπνισμα μέχρι τώρα έφερνε εφορία και όχι κατάθλιψη. Αλλά τελικά οι άνθρωποι γίνονται καταθλιπτικοί γιατί κάθονται μέσα σε ένα δωμάτιο και καπνίζουν. Και αυτό πώς? Όλοι οι ψυχιατρικοί άρρωστοι είναι βαρύς καπνιστές. Όλοι οι ψυχιατρικοί άρρωστοι. Δεν υπάρχει ένας άρρωστος που να πάω να δω όλα τα χρόνια που είναι και στην ειδικότητα και σε αυτή που να μην καπνίζει και να έχει κατάθλιψη. Επίσης κάνει πόνο στη μέση, τραύματα στους μυς και στους συνδέσμους. Κάνει τις πληγές λόγω της καταστροφής του δέρματος να μην κλείνουν εύκολα. Και στο ουρογυνοποιητικό έχει κάνει πρώιμη εμεινόπαυση, στηρότητα, σεξουαλική ανικανότητα. Εδώ δεν σας έχω βάλει την εγκυμοσύνη. Το κάπνισμα είναι θάνατος για την εγκυμοσύνη, γενικά για το παιδί. Γιατί περνάει μέσα από το πλακούντα, όλα περνάνε εκεί, μέσω των σφλέβων και των αρτηριών που συντίζεται το παιδί, και αυτό περνάει το αίμα, περνάει και τα βλαπτικά συστατικά του καπνού. Όλα αυτά περνάνε μέσα. Και δυστυχώς το παιδί, ειδικά στις μικρές ηλικίες, σε ένα έμβριο, όταν εκτεθεί σε όλα αυτά τα βλαβερά συστατικά, είναι λογικό να υπάρξει κάποιο πρόβλημα μετέπειτα. Και χαλάει επίσης και τη στελπνότητα των μαλλιών και πέφτουν τα μαλλιά μας. Και εδώ σας έχω μια ωραία διαφάνεια, μια ωραία κυρία, πώς ήταν αν δεν κάπνιζε και πώς είναι τώρα που καπνίζει. Το κάπνισμα στο πνευμόνιο, αυτό είναι σκίτσα, εντάξει. Μια κρεμάλα, μια ποντικοπαγίδα, μια διαφήμιση, και αυτό είναι ένα από την πνευμονολογία.
με καρκίνο του πνεύμονα ένας άρρωστος και πόσο τσιγάρα κάπνιζε ημερησίως. Αυτό είναι πραγματικό γεγονός. Είναι αληθινή δηλαδή η ακτινογραφία αυτή, είναι ασθενούς. Αυτά είχα να σας πω. Δυστυχώς πρέπει να κόψουμε το κάπνισμα. Δεν ξέρω κατά πόσον είναι εφικτό, γιατί και έχουμε πάρα πολλούς αρρώστους και εμείς στην κλινική που έχουν πάρα πολλά προβλήματα που προέρχονται από το κάπνισμα και όταν τους πούμε για να κόψεις το τσιγάρο, μας λένε γιατρό, αυτό δεν είναι εύκολο για μένα. Κι όμως είναι. Να σας πω κάτι, επειδή από αυτή την άποψη, ό,τι πιάνουμε τώρα τελευταία στην κλινική, σας το λέω, δηλαδή από τα τελευταία γεγονότα της εβδομάδας που μας πέρασε, ό,τι πιάσαμε στα χέρια μας, είχαμε 5 αρρώστους μέσα, ο ένας ήταν χαπίτης, οι 4 ήταν βαρύ καπνιστές. Το χαπίτης, πες τι είναι, γιατί... Ναι, είναι η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Αυτές τις 2 εικόνες που σας έδειξα. Ναι, το λέμε εμείς, κακώς είναι άσχημη λέξη. Τη χρησιμοποιούμε εμείς μόνοι μας στην κλινική, δεν είναι ευδόκιμη. Είναι χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια λόγω καπνίσματος. Εκτός από αυτόν τον άρρωστο που είχαμε, οι υπόλοιποι 4 φύγανε, ένας έμεινε, ήταν καπνιστές με μάζα που διαγνώστηκε θετικό για κακοήθεια. Για καρκίνο. Ναι, θετικό για καρκίνο. Ο ένας δε είχε και κληρονομικό ιστορικό. Πατέρας, αδερφός. Και πάλι όμως του το είπαμε, που τον βλέπαμε νωρίτερα και του το είπε και ο άλλος αδερφός που ζει, που είναι εν ζωή και δεν είναι καπνιστής πλέον, το έχει κόψει. Όσες φορές και να του το έλεγε, του έλεγε εγώ δεν κόβω το τσιγάρο. Κάτι άλλο που θέλω να ρωτήσω. Αναφέρατε πριν ότι μέσα στις συνέπειες είναι για το άσθμα. Ναι. Μιλάω αυτή τη στιγμή με προσωπική εμπειρία. Είχα αλλεργικό άσθμα. Έχει κάποια σχέση από πλευράς γονέων κτλ. Ή είναι άσχετο? Το αλλεργικό άσθμα είναι μερικές φορές και κληρονομικό. Όπως και το άσθμα, το άλλο. Ναι. Επιβαρύνεται. Με το κάπνισμα επιβαρύνεται. Γιατί σας λέω, κάνει φλεγμονή στους μικρούς αεραγωγούς, τους τελικούς. Πριν φτάσει στην κυψελίδα, το άσθμα είναι είναι πρώτων τελικών βρονχιολίων. Εκεί υπάρχει μια χρόνια φλεγμονή όταν είσαι ασθματικός. Και όταν είσαι αλλεργικός ασθματικός, ειδικά τους 3 μήνες της άνοιξης και τους 3 μήνες του φθινοπόρου, υποφέρεις. Υποφέρουν οι άρρωστοι. Είχα πρόβλημα, τώρα σχεδόν έχει κοπεί. Μάιο-Ιούνιο. Ναι. Είναι οι αλλεργίες που υπάρχουν όλα τα αλλεργιογόνα στο περιβάλλον. Νομίζω ότι είναι περισσότερο αυτό που μου λέτε. Το βάζω και σε ψυχολογικό θέμα, γιατί θα σας πω, ναι. βγήκε 18 χρονών. Να κάνουμε τις ερωτήσεις. Υπάρχει και το άσθμα του στρες. Θα σας απαντήσω και μετά. Όταν συνεχίσουν, ό,τι θέλετε θα με ρωτήσετε. Ναι. Θα το κάνουμε στο τέλος αυτές τις ερωτήσεις. Κρατήστε τις. Και ό,τι θέλετε. Ευχαριστούμε την κυρία Ξινέλη για την τοποθέτηση στην περιστατωμένη και την ανάλυση της. Νομίζω ιδιαίτερα οι καπνιστές και οι καπνίστρες από αυτή την αίθουσα θα βγουν ιδιαίτερα προβληματισμένοι, γιατί γεννηθήκαν πολλά ερωτηματικά και προβληματισμοί. Πιστεύω να είναι προς τη θετική κατεύθυνση και να βοηθήσει αυτό. Πάμε στην άλλη ενότητα που είναι υποστηρίζοντας το Δημοτικό Σχολείο για την πρόληψη του καπνίσματος. Κάπνισμα, όχι εμείς. Η κυρία Σαμοθρακή Δέσποινα θα μας μιλήσει, θα ξεκινήσει πρώτη, η οποία είναι κοινωνική λειτουργός στην Πνοή. Καλησπέρα και από μένα. Η Σοφία μας μίλησε μέχρι τώρα για διάφορες θεωρίες που εξηγούν την έννοια της εξάρτησης από το κάπνισμα και η γιατρός μας είπε τι θα συμβεί στο σώμα και στην υγεία ενός καπνιστή. Εγώ με τη Μαρία θα σας μιλήσουμε για ένα επίσης σημαντικό ζήτημα που αφορά την πρόληψη του καπνίσματος και η Πνοή είναι ένα από τα 74 κέντρα πρόληψης των εξαρτήσεων και προαγωγής της ψυχοκοινωνικής υγείας που λειτουργούν σε όλη την Ελλάδα. Εφαρμόζει ολοκληρωμένες παρεμβάσεις πρόληψης
οι οποίες επικεντρώνονται στους παράγοντες και τις συνθήκες εκείνες που κάνουν το άτομο ευάλωτο να αναπτύξει εξαρτητικού τύπου συμπεριφορές, οι οποίες βλάπτουν τη σωματική, ψυχική και πνευματική του υγεία. Ο στόχος δηλαδή της πρόληψης είναι να μειωθούν όλοι αυτοί οι αιτιολογικοί παράγοντες που μπορεί να οδηγήσουν στην χρήση κάποιων ουσιών και να ενισχυθούν όλοι εκείνοι οι οποίοι μπορούν να λειτουργήσουν προστατευτικά, είτε αφορά την προσωπικότητα του ατόμου, είτε αφορά το οικογενειακό του περιβάλλον ή το ευρύτερο κοινωνικό μέσα στο οποίο ζει. Η πρόληψη είναι σχετικά μία νέα προσέγγιση αντιμετώπισης του φαινομένου στη χώρα μας, η οποία ξεκίνησε περίπου στα μέσα της δεκαετίας του 80. Οι αρχικές προσπάθειες της πρόληψης στόχευαν στην ενημέρωση του πληθυσμού για τους κινδύνους της εξάρτησης, αλλά και στον εκφοβισμό κάποιες φορές, με απότερο σκοπό την αποτροπή κυρίως των νέων από το αλκοόλ, τα ναρκωτικά και το κάπνισμα. Αυτό φάνηκε ότι από μόνο του δεν έχει ιδιαίτερα αποτελέσματα. Οπότε η πιο σύγχρονη έννοια της πρόληψης έρχεται να προσθέσει στην παροχή πληροφοριών και γνώσεων εκπαιδευτικές διαδικασίες με μεθόδους αλληλεπίδρασης και ενεργού μάθησης, στοχεύοντας όχι μόνο στην αύξηση των γνώσεων, ο στόχος δηλαδή δεν είναι μόνο η αύξηση των γνώσεων, αλλά και η ενδυνάμωση, η υποστήριξη και η ενίσχυση και η εκπαίδευση των ατόμων, προκειμένου να αναπτύξουν μια θετική στάση ζωής και να ενισχυθούν οι ατομικές και κοινωνικές τους δεξιότητες. Επομένως, τα προγράμματα πρόληψης που υλοποιούμε βασίζονται στην ενίσχυση της συναισθηματικής νοημοσύνης, όπου τα παιδιά και οι νέοι εκπαιδεύονται στο να μάθουν να γνωρίζουν, να εκφράζουν και να διαχειρίζονται τα συναισθήματά τους, να σέβονται τα συναισθήματα των άλλων, ενσυναίσθηση και τη διαφορετικότητα, να λαμβάνουν υγιείς αποφάσεις και να κάνουν σωστές επιλογές, να μάθουν να αντιμετωπίζουν τις όποιες δυσκολίες παρουσιάζονται στη ζωή και να διαχειρίζονται τις ματαιώσεις, να είναι αποφασιστικοί και να διεκδικούν, να επικοινωνούν καλύτερα με τους γύρω τους, να επιλέγουν θετικές στάσεις ζωής, να αντιστέκονται στις αρνητικές επιρροές και στις πιέσεις που δέχονται από την παρέα των συνομιλίκων, να πιστεύουν στον εαυτό τους, δηλαδή να μάθουν τα παιδιά να έχουν υψηλή αυτοεκτίμηση και στις δυνατότητές τους και πάνω απ' όλα να αναγνωρίζουν, να εκφράζουν και να ικανοποιούν τις ανάγκες τους έτσι ώστε να νιώθουν καλά. Ο στόχος αυτός δηλαδή είναι της πρόληψης που υλοποιούμε εμείς μέσα από αυτά τα προγράμματα. Οι οργανωμένες παρεμβάσεις που στοχεύουν στην ανάληψη ευθύνης για σωματική και ψυχική υγεία των πολιτών, στην εκμάθηση τρόπων διαχείρισης των δυσκολιών τους, στην αξιοποίηση των δυνατοτήτων τους σε υγιείς εκφράσεις, στην ενίσχυση της αυτοεκτίμησης και στην κατανόηση τρόπων υποστήριξης, συνδράμουν στην πρωτογενή πρόληψη ουσιών μέσα από τα δομικά στοιχεία που δίνουν στην ύπαρξή μας, στην προσωπικότητά μας και στη λειτουργία μας. Επομένως, προς αυτή την κατεύθυνση κινούνται και οι παρεμβάσεις που υλοποιούμε σε σχέση με το κάπνισμα, καθώς τα αποτελέσματα των πρώτων προληπτικών προσπαθειών έδειξαν ότι η ενημέρωση από μόνη της για τις καταστροφικές συνέπειες του καπνίσματος, αν και μπορεί να επιστήσει την προσοχή, δεν συνεπάγεται από μόνη της και την αποδοχή του μηνύματος και την αλλαγή στάσης και συμπεριφοράς. Αυτό είναι κάτι το οποίο ισχύει έτσι κι αλλιώς, δηλαδή για να μπορέσει ένα άτομο να αλλάξει στάση και να υιοθετήσει πιο υγιείς τρόπους συμπεριφοράς, θα πρέπει η γνώση που του παρέχουμε να συνδεθεί και να νοηματοδοτηθεί και με τις δικές του σκέψεις, συναισθήματα, ανάγκες και προβληματισμούς. Και αυτό έρχεται να κάνει η πιο σύγχρονη μορφή της πρόληψης. Τα προληπτικά μέτρα άρχισαν να βασίζονται σε έρευνες γύρω από τη μελέτη των ψυχοκοινωνικών παραγόντων που συμβάλλουν στο κάπνισμα, σε μια ευρύτερη προσπάθεια να διδαχτούν οι καταναλωτές και κυρίως τα νέα παιδιά τον τρόπο που πρέπει να αντιμετωπίζουν και να ενισχύουν τις άμυνές τους στα διαφημιστικά προϊόντα, στα πρότυπα, στις πιέσεις της παρέας των συνομιλίκων. Άρα μιλάμε για πρωτογενή πρόληψη, γιατί αναφερόμαστε στην διαμόρφωση θετικών αντιλήψεων και στάσεων σε ζητήματα υγείας,
εξοπλίζοντας το άτομο με την δυνατότητα να ανακαλύπτει ουσιαστικές διεξόδους στις όποιες δυσκολίες του παρουσιαστούν και να χειρίζεται τις εφηβικές αναστατώσεις προτού η ανακούφιση και η υποστήριξη έρθουν από το κάπνισμα ή και τη λήψη άλλων ουσιών. Οι έρευνες δείχνουν ότι τα περισσότερα παιδιά δοκιμάζουν το κάπνισμα στις ηλικίες ανάμεσα στα 9 με 12 τους χρόνια. Επομένως, οποιαδήποτε παρέμβαση πρόληψης μετά από αυτά τα χρονικά όρια κινδυνεύει να μην αποδώσει τα αποτελέσματα που θέλουμε. Το λέω αυτό γιατί πολλές φορές μπορεί είτε ένας γονιός είτε ένας εκπαιδευτικός να πει «Α, είναι πολύ νωρίς να μιλήσουμε στα παιδιά γι' αυτό, ακόμα το παιδί μου πάει Τετάρτη Δημοτικού, Πέμπτη Δημοτικού». Αν μιλάμε για πρωτογενή πρόληψη, θα πρέπει να γίνει στα παιδιά του Δημοτικού. Αν το κάνω αυτό όταν το παιδί θα είναι 12 χρονών, ας πούμε, στο γυμνάσιο, δεν είναι πρωτογενή, γιατί οι έρευνες δείχνουν ότι έχει ήδη ξεκινήσει να καπνίζει. Σε μια πανελλήνια έρευνα που έγινε στο μαθητικό πληθυσμό για τη χρήση εξαρτησιογόνων ουσιών το 2011 από το ΕΠΙΨΗ, στα πλαίσια της πανελλήνιας έρευνας ESPAD, στην οποία συμμετείχαμε και εμείς οι πνοοί για το νησί της Λέσβου, τα αποτελέσματα έδειξαν ότι παρουσιάζεται αύξηση 14% στους συστηματικούς καπνιστές ηλικίας 13 έως 19 ετών. Η πρώτη επαφή με το τσιγάρο είναι στην ηλικία των 11, καθώς το 3,3 έχει καπνίσει έστω και μία φορά στη ζωή του. Στην Λέσβο, γιατί συμμετείχαμε και εμείς, από ένα δείγμα 634 μαθητές, γυμνάσια και λύκεια τα παιδιά, η έρευνα έδειξε σε σχέση με το κάπνισμα ότι συστηματικός καπνιστής, δηλαδή που καπνίζει καθημερινά, το ποσοστό είναι στο 16,5% για τη Λέσβο, το 11. Παρόμοια είναι και τα αποτελέσματα μιας άλλης έρευνας πιο πρόσφατης το 2013, που δείχνει πάλι ένα ανάλογο ποσοστό. Το ενδιαφέρον είναι ότι η έρευνα έδειξε πως το 57% των παιδιών εκτίθεται σε παθητικό κάπνισμα. Παρά την υποστήριξη της απαγόρευσης του καπνίσματος σε κλειστούς δημόσιους χώρους και τον καταιγισμό των πληροφοριών για τις αρνητικές συνέπειες του καπνίσματος στην υγεία, οι έφηβοι έλκονται από αυτό. Πιθανόν γιατί αντιλαμβάνονται το κάπνισμα ως μια ενήλικη συμπεριφορά και έχουν έντονα την ανάγκη να γίνουν αντιληπτοί ως τέτοιοι, ως ενήλικες δηλαδή, από την παρέα των συνομιλίκων. Ένας άλλος σημαντικός παράγοντας στην καπνιστική συμπεριφορά του εφήβου είναι οι σημαντικοί άλλοι, φίλοι, μεγαλύτερα αδέρφια που καπνίζουν και βεβαίως οι γονείς. Πάλι οι έρευνες δείχνουν, οι γονείς καπνιστές, ότι τα παιδιά των οποίων οι γονείς καπνίζουν έχουν 3 φορές περισσότερες πιθανότητες να γίνουν και τα ίδια καπνιστές. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό έχει να κάνει με το ότι αποτελούν πολύ ισχυρά πρότυπα ταύτισης και μίμησης, οπότε δεν έχει και πολύ μεγάλη... Δεν θα αποδώσει και τόσο το να λέω στο παιδί μου μην καπνίσεις εσύ και να είμαι εγώ καπνιστής, γιατί το παιδί μιμείται όχι αυτό που ακούει, αλλά αυτό που βλέπει συνήθως. Επίσης, οι έφηβοι δεν θεωρούν τους εαυτούς τους πραγματικούς καπνιστές. Ακόμη και αν καπνίζουν, με αποτέλεσμα να αισθάνονται ότι οι κίνδυνοι για την υγεία τους δεν τους αφορούν. Αυτό είναι χαρακτηριστικό της εφηβείας, η αίσθηση δηλαδή παντοδυναμίας, ότι εγώ δεν είμαι καπνιστής, το κόβω όποτε θέλω, το ελέγχω και επίσης δεν θα πάθω και τίποτα, είμαι άτρωτος. Χαρακτηριστικό και αυτό της ηλικίας αυτής. Επίσης υπάρχουν ενδείξεις ότι μέχρι την ηλικία των 13 ετών, εγώ θα έλεγα και παραπάνω, παιδιά και έφηβοι δεν κατανοούν πλήρως τη φύση ασθενειών όπως καρκίνος, βρονχίτιδα. Έτσι, οι πληροφορίες που τους παρέχονται δεν υφίστανται την απαιτούμενη επεξεργασία που θα οδηγούσε σε βαθύτερη αλλαγή στάσης σε σχέση με αυτό. Επομένως, στον έφηβο δεν βοηθάει και πολύ να μιλήσω για τις μακροπρόθεσμες συνέπειες του καπνίσματος, αλλά για τις συνέπειες στο τώρα. Αυτά που είπε η γιατρός για τα νύχια, για τη μυρωδιά, το στόμα που μυρίζει, τα μαλλιά, τις οικονομικές συνέπειες, όλα αυτά. Η συνήθεια του καπνίσματος συνδέεται με την προσπάθεια του εφήβου να εφαρμόσει τρόπους να ελέγχει συγκινησιακές καταστάσεις, όπως θυμό, άγχος, ματέωση, κατάθλιψη.
Τα είπε και η Σοφία, στην προσπάθεια αυτή παλινδρομεί, πάει πίσω δηλαδή, σε προημότερα στάδια ανάπτυξης στο στοματικό που αφυπνίζουν την επιθυμία για στοματικές ικανοποιήσεις, η οποία μπορεί να εκτονώνεται με το κάπνισμα. Σαν να χρησιμοποιεί δηλαδή το κάπνισμα σαν ένα δεκανίκι που θα τον βοηθήσει να νιώθει μόνο ευχάριστα, να χαλαρώνει και όχι δυσάρεστα συναισθήματα. Έτσι κι αλλιώς, η εφηβεία είναι μια ηλικία στην οποία συμβαίνουν πάρα πολλές αλλαγές σε ψυχοσωματικό επίπεδο, συνοδευόμενες με κοινωνικές απαιτήσεις και υποχρεώσεις που μπορεί να θέσουν σε δοκιμασία τις ψυχικές άμυνες και ικανότητες του ατόμου να ανταπεξέρχεται στις δυσκολίες και στα προβλήματα. Να ανταπεξέρχεται όμως δημιουργικά, τόσο επωφελή τόσο για τον ίδιο όσο και για τους άλλους γύρω του. Και όλα αυτά καλείται να τα κάνει σε μια φάση που πρέπει να πάρει απόσταση από τους γονείς. Δηλαδή να πενθήσει τα γονεϊκά πρότυπα, να μπορέσει τα γονεϊκά αντικείμενα αγάπης να μπορέσει να επενδύσει σε νέα, να οριμάσει, να μεγαλώσει, να ανεξαρτητοποιηθεί. Επομένως, έρχονται οι εξαρτητικές συμπεριφορές και τον βοηθούν να κάνει τι? Να εκτονώσει αυτή την ψυχική ένταση που νιώθει αυτή την περίοδο και το άγχος, υποκαθιστώντας σχέσεις που έχει ήδη και από τις οποίες είναι συναισθηματικά εξαρτημένος, που είναι οι γονείς, με μια νέα εξάρτηση, το κάπνισμα. Δηλαδή, προκειμένου να αντιμετωπίσει όλο αυτό το άγχος και το στρες που διαχειρίζεται σε αυτή την ηλικία, στην εφηβεία, μπορεί να χρησιμοποιήσει το κάπνισμα και να αντικαταστήσει αυτή τη σχέση εξάρτησης που έχει με τους γονείς, γιατί καλείται σε αυτή την ηλικία να πάρει απόσταση, με το κάπνισμα. Μια επιπλέον διάσταση της εξάρτησης του εφήβου από το τσιγάρο έχει να κάνει με την αίσθηση της απομόνωσης από το περιβάλλον, που πολλές φορές είναι τραυματικό ή τραυματικό μπορεί να το εκλαμβάνει ο ίδιος. Οπότε μπορεί να επιλέξει να καπνίζει και να νιώσει αυτή την αίσθηση της απομόνωσης και της ελευθερίας, σε εισαγωγικά, γιατί τελικά η ελευθερία του μάλλον θυσιάζεται προκειμένου να ικανοποιήσει αυτή του την επιθυμία. Επιπρόσθετα, έχει διαπιστωθεί ότι το κάπνισμα στους εφήβους λειτουργεί σαν μέσο βελτίωσης της αυτοεκτίμησής του και σαν διέξοδος στις δυσκολίες που μπορεί να αντιμετωπίζει με τους σημαντικούς άλλους. Δημιουργεί στον έφηβο την αίσθηση ότι φαίνεται αξιότερος και ωριμότερος από όσο στην πραγματικότητα αισθάνεται. Κάπνισμα και προσωπικότητα δομούνται μαζί. Το τσιγάρο μετατρέπεται σε μέρος του σώματος και η εικόνα του εαυτού ταυτίζεται με την εικόνα εαυτού ως καπνιστή. Τις στιγμές που δεν καπνίζει, η αποδοχή και η αξία που αναζητά ο έφηβος στα μάτια των άλλων χάνονται, γιατί αυτό δεν είναι εσωτερικευμένο, δηλαδή νιώθει σημαντικός και σπουδαίος μόνο όταν καπνίζει. Όταν δεν καπνίζει, αυτή η αίσθηση, επειδή δεν είναι εσωτερικευμένη, δεν την αισθάνεται. Δεν αρκεί δηλαδή το κάπνισμα για να επιφέρει πραγματική βελτίωση της αυτοεκτίμησης. Επομένως, καταλήγουμε στο εξής, ότι παράλληλα με τα νομοθετικά μέτρα για τον έλεγχο του καπνίσματος, είναι σημαντική η ενημέρωση για τους κινδύνους από το κάπνισμα, αλλά και η εφαρμογή προγραμμάτων πρόληψης στα παιδιά και στους εφήβους. Το σχολείο αποτελεί ένα βασικό πλαίσιο υλοποίησης παρεμβάσεων πρόληψης, γιατί υπάρχει πρόσβαση σε μεγάλο αριθμό νέων, ενώ παράλληλα αποτελεί ένα παιδαγωγικό και οργανωμένο πλαίσιο που διευκολύνει τέτοιου είδους παρεμβάσεις. Η μετάβαση των παιδιών από το δημοτικό στο γυμνάσιο αποτελεί κρίσιμη περίοδο για τη διαμόρφωση αντιλήψεων και στάσεων σε σχέση με το κάπνισμα, γιατί τα παιδιά όταν είναι ακόμα στο δημοτικό, στην παιδική ηλικία, έχουν μια αρνητική στάση σε σχέση με το κάπνισμα, η οποία καθώς περνάνε στην εφηβεία και στο γυμνάσιο μπορεί να αμβληνθεί και να μετατραπεί στον πειραματισμό, στην αποδοχή του καπνίσματος και μετά στον πειραματισμό. Επομένως, κρίνεται σημαντική η υλοποίηση παρεμβάσεων σε παιδιά δημοτικού, προτού αποδυναμωθούν οι ισχυρές αντιλήψεις και στάσεις σε σχέση με το κάπνισμα που έχουν μέχρι τότε. Ένα τέτοιο πρόγραμμα είναι και το κάπνισμα, όχι εμείς, στο οποίο έχουμε εκπαιδευτεί 2 στελέχη και το εφαρμόζουμε μέσα στα σχολεία. Γι' αυτό θα σας μιλήσει η Μαρία. Θα σας παρουσιάσω εγώ λίγο για το εκπαιδευτικό πρόγραμμα, το κάπνισμα όχι εμείς. Θα σας μιλήσω για τη φιλοσοφία και τους στόχους
του υλικού αυτού, καθώς και για την εφαρμογή του προγράμματος αυτού στα σχολεία. Είναι ένα εκπαιδευτικό υλικό ολιστικού χαρακτήρα, του οποίου απευθύνεται σε μαθητές της 4ης, 5ης και της Δημοτικού, καθώς επίσης και στους εκπαιδευτικούς, επιδιώκοντας την ευαισθητοποίηση του συλλόγου τους για τη διαμόρφωση μιας πολιτικής πρόληψης του καπνίσματος στα σχολεία. Παράλληλα, περιλαμβάνει την ενημέρωση και ευαισθητοποίηση των γονιών, τους οποίους προσπαθεί να εμπλέξει στο πρόγραμμα με δραστηριότητες που καλούνται να πραγματοποιήσουν στο σπίτι. Η δημιουργία του παραπάνω εκπαιδευτικού υλικού είναι αποτέλεσμα της συνεργασίας των κέντρων πρόληψης, των εξαρτήσεων και προαγωγής της ψυχοκοινωνικής υγείας, των νομών Θεσσαλονίκης, Ροδόπης, Ξάνθης και του Εθνικού Κέντρου Τεκμηρίωσης και Πληροφόρησης για τα Ναρκωτικά και της 4ης Υγειονομικής Περιφέρειας Μακεδονίας και Ξάνθης. Οι πληθυσμιακές ομάδες που δουλεύουμε είναι οι μαθητές και οι στόχοι μας στους μαθητές έχουν να κάνουν με την αλλαγή αντιλήψεων και διαμόρφωση στάσεων και γνώσεων, κατάργηση των μύθων και διόρθωση λανθασμένων αντιλήψεων γύρω από το κάπνισμα με παράλληλη ενίσχυση των ορθών αντιλήψεων, παροχή έγκυρης και αξιόπιστης γνώσης σε σχέση με τις συνέπειες του καπνίσματος, κυρίως τις βραχυπρόθεσμες που μπορούν να γίνουν αντιληπτές και κατανοητές από τα παιδιά. Διαμόρφωση αρνητικής τάσης απέναντι στις επιλογές του ανθρώπου που μπορεί να βλάπτουν την υγεία και ειδικότερα απέναντι στη χρήση βλαπτικών ουσιών όπως ο καπνός. Και τέλος, η κατανόηση της έννοιας της εξάρτησης. Ένας άλλος στόχος είναι η ενίσχυση της κριτικής σκέψης απέναντι στις κοινωνικές επιρροές, συνειδητοποίηση των αρνητικών προτύπων, οικογένεια, μέσα μαζικής ενημέρωσης, παρέα, φίλοι που επηρεάζουν τις τάσεις και τις αντιλήψεις μας για το κάπνισμα. Συνειδητοποίηση ότι τα παιδιά και οι νέοι αποτελούν ομάδα στόχο για τις διαφημίσεις του τσιγάρου. Η ανάπτυξη της άποψης των παιδιών ότι μπορούν να διαφοροποιηθούν από τη συμπεριφορά που προτείνεται ως γενικός κανόνας. Είναι σημαντικό τα παιδιά να κατανοούν την πίεση της ομάδας, να μπορούν να αντιστέκονται στην πίεση αυτή και να λένε όχι, έτσι ώστε να υπερασπίζονται τη γνώμη τους, την άποψή τους, το θέλω τους. Συνειδητοποίηση της επίδρασης που έχει πίεση των συνομιλίκων στη λήψη των προσωπικών αποφάσεων, κυρίως όταν η πίεση συνδέεται με τη χρήση ουσιών. Ανάπτυξη στρατηγικών αντιμετώπισης καταστάσεων ομαδικής πίεσης. Ανάπτυξη αποτελεσματικών τρόπων έκφρασης της προσωπικής γνώσης και προσωπικής διαφοροποίησης σε ό,τι δεν συμφωνούμε. Ενίσχυση της ικανότητας, επιλογής της παρέας και καλλιέργεια του δικαιώματος διαφοροποίησης μέσα σε αυτήν. Και ένας τελευταίος στόχος, καλλιέργεια μιας τάσης φροντίδας του εαυτού και αυτοαποδοχής και ενίσχυση κινήτρων για τη μη έναρξη του καπνίσματος. Ανάπτυξη λοιπόν μιας τάσης αυτοαποδοχής και εκτίμησης του εαυτού και των άλλων, συνειδητοποίηση της επίδρασης που έχουν τα σχόλια των ανθρώπων που είναι γύρω μας στη βελτίωση ή στη χειροτέρευση της εικόνας του εαυτού μας, ανάπτυξη προσωπικών στόχων που βασίζονται στην αγάπη και τη φροντίδα του σώματός μας και του εαυτού μας. Η άλλη πληθυσμιακή ομάδα που στοχεύουμε είναι οι γονείς, διότι είναι ένας ιδιαίτερα σημαντικός παράγοντας επιρροής των παιδιών και εφήβων, τόσο για τη μοίησή τους, όσο και για την παραμονή τους στη χρήση αλκοόλ, τσιγάρου και μαριχουάνας, είναι η συμπεριφορά και οι στάσεις των γονιών. Σύμφωνα με το Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα UDAP και τα αποτελέσματα της αξιολόγησης του προγράμματος πρόληψης «Ξέρω τι ζητάω», στην οποία συμμετείχαν περίπου 7.000 μαθητές από διαφορετικές ευρωπαϊκές χώρες, φάνηκε ότι το 43% των εφήβων που δηλώνουν ότι και οι δύο γονείς τους καπνίζουν, κάπνισαν τον τελευταίο μήνα, το 38,2% των εφήβων που δηλώνουν
ότι ο ένας μόνο γονιός καπνίσει, κάπνισαν τον τελευταίο μήνα, ενώ στην περίπτωση των εφήβων που οι γονείς τους δεν είναι καπνιστές, κάπνισαν το 28,3%. Τα αποτελεσματικά προγράμματα πρόληψης εμπλέκουν τους γονείς, φροντίζοντας να τους ευαισθητοποιήσουν για τη δημιουργία μιας υποστηρικτικής σχέσης με τα παιδιά και για την ανάπτυξη δεξιοτήτων επικοινωνίας, καθώς και βοηθώντας τους να κατανοήσουν και να αντιμετωπίσουν τους παράγοντες κινδύνου. Οι γονείς μπορούν να παίξουν σημαντικό ρόλο στην πρόληψη του καπνίσματος, προσφέροντας στα παιδιά ένα περιβάλλον που θα υποστηρίζει την αποχή από το τσιγάρο. Ένας από τους τρόπους που μπορεί να αξιοποιηθεί αυτό από τα σχολικά προγράμματα πρόληψης είναι η εμπλοκή των γονιών στην προσπάθεια του σχολείου με στόχο την ενίσχυση των μηνυμάτων πρόληψης στο σπίτι. Το πρόγραμμα «Κάπνισμα όχι εμείς» με τις συνοδευτικές δραστηριότητες και εργασίες που δίνονται στο σπίτι εμπλέκουν τους γονείς και αυξάνουν την πιθανότητα να συζητηθεί το θέμα του καπνίσματος στο σπίτι, ενώ παράλληλα κινητοποιούνται εφόσον είναι καπνιστές στο να σταματήσουν το κάπνισμα. Έτσι λοιπόν, οι στόχοι της παρέμβασής μας με τους γονείς είναι η ενημέρωση των γονιών για τις επιπτώσεις του καπνίσματος και την εξάρτηση από την νοικοτήνη, αναγνώριση από τους γονείς της επιρροής που ασκεί η δική τους καπνιστική συμπεριφορά στη συμπεριφορά των παιδιών, ενημέρωση των γονέων για τους αποτελεσματικούς τρόπους συζήτησης τέτοιων θεμάτων με τα παιδιά. Και τέλος, η πολιτική του σχολείου για την πρόληψη του καπνίσματος είναι σημαντική, διότι είναι σημαντικό η διασφάλιση ενός καθαρού από την νοικοτήνη σχολικού περιβάλλον, η προαγωγή της υγείας των μαθητών και η πρόληψη της εξάρτησης από την νοικοτήνη, καθώς και ευαισθητοποίηση των ήδη καπνιστών για τις επιπτώσεις του καπνίσματος και κινητοποίησή τους για τον περιορισμό ή τη διακοπή του. Τα αποτελέσματα έδειξαν ότι το εκπαιδευτικό υλικό συνέβαλε σημαντικά στην ενίσχυση δεξιοτήτων σχετικά με τη λήψη αποφάσεων και την αντίσταση στην πίεση της ομάδας. Οι μαθητές που συμμετείχαν στο πρόγραμμα φαίνεται να εφοδιάστηκαν με στρατηγικές αντιμετώπισης καταστάσεων, ομαδικής πίεσης και ανακάλυψαν τρόπους έκφρασης και υπεράσπισης των προσωπικών τους αποφάσεων και επιλογών. Το κάπνισμα όχι εμείς άλλαξε τις αντιλήψεις των παιδιών για το περιστασιακό κάπνισμα, έτσι ώστε να αντιλαμβάνονται περισσότερο τους κινδύνους του. Το εκπαιδευτικό υλικό άλλαξε την πρόθεση και ενίσχυσε τα κίνητρα των παιδιών για να μην καπνίσουν στο μέλλον. Ανέκοψε την αυξητική τάση των παιδιών που ξεκινούν την επαφή τους με τον καπνό. Το παραπάνω πρόγραμμα εφαρμόστηκε στις τάξεις της 5ης του Δημοτικού Σχολείου Λουτρών και Καλονής, στην 6η τάξη του Δημοτικού Σχολείου Παμφύλων και στους μαθητές της 5ης και 6ης τάξης του Δημοτικού Σχολείου Κάτου Τρίτους, πραγματοποιώντας 13 συναντήσεις, η διάρκεια των οποίων ήταν 2 διδακτικές ώρες. Τις θεματικές ενότητες που δουλέψαμε στο πρόγραμμα προσεγγίσαμε τόσο σε θεωρητικό επίπεδο όσο και σε βιωματικό, μέσα από την αλληλεπίδραση, την ανταλλαγή εμπειριών, συναισθημάτων, σκέψεων. Η μεθοδολογία με την οποία δουλέψαμε περιλάμβανε ομαδική δουλειά, δουλειά σε ζευγάρια και μικρές ομάδες, ομαδικό παιχνίδι, αξιοποίηση σκηνών από την καθημερινή ζωή και παίξιμο ρόλων, έκφραση μέσα από τη ζωγραφική, τη μουσική, εμψύχωση, αλληλεπίδραση μέσα από το μοίρασμα των ατομικών συναισθημάτων και σκέψεων. Η ανταπόκριση των μαθητών στο πρόγραμμα ήταν θετική, καθώς συμμετείχαν ενεργά με διάθεση και ενδιαφέρον σε όλες τις βιωματικές διεργασίες των συναντήσεων. Συζητήθηκαν διάφοροι προβληματισμοί, εμπειρίες μέσα από την καθημερινότητά τους, συναισθήματα και απόψεις γύρω από το θέμα του καπνίσματος. Οι μαθητές προσέγγισαν το στόχο της κάθε ενότητας, ενώ παράλληλα απέκτησαν γνώσεις σχετικά με την έννοια της εξάρτησης και τις συνέπειες του καπνίσματος στον οργανισμό. Οι γνώσεις αυτές συνδέθηκαν και νοηματοδοτήθηκαν με γεγονότα που βίωσαν ή βιώνουν στην καθημερινότητά τους.
Σε κάθε συνάντηση επιδιώκαμε να ενθαρρύνουμε τους μαθητές να σκέφτονται κριτικά, να εκφράζουν τις απόψεις τους με ασφάλεια, να έχουν ξεκάθαρες αξίες και αρχές, να μάθουν να ακολουθούν έναν υγιεινό τρόπο ζωής, να είναι ασφαλείς και να μην παρασύρονται. Αυτό θεωρούμε ότι επιτεύχθηκε σε ένα σημαντικό βαθμό, λειτουργώντας συμπληρωματικά σε όλα αυτά που υλοποιούνται στο σπίτι αλλά και στο σχολείο. Η συνεργασία παιδιών και γονέων φάνηκε να πηγαίνει αρκετά καλά σε σχέση με το ενημερωτικό υλικό για το κάπνισμα και την εξάρτηση, το οποίο έπρεπε να επεξεργαστούν στο σπίτι. Συχνά τα παιδιά μας μετέφεραν την αγωνία τους για το ότι οι γονείς τους καπνίζουν, καθώς και τις συζητήσεις που διακινούσε η χορήγηση των δραστηριοτήτων προς τους γονείς. Η παράλληλη παρέμβαση πρόληψης στους γονείς θεωρείται σημαντική για την επιτυχία του προγράμματος, για την ισχυροποίηση των γνώσεων που αποκτούν, αλλά και την ευαισθητοποίησή τους στο θέμα του καπνίσματος, καθώς και των τρόπων που μπορούν να προστατεύσουν τα παιδιά τους από αυτό. Κατά τη διάρκεια των συναντήσεων δημιουργήθηκε ένα κλίμα εμπιστοσύνης μεταξύ των συντονιστών του προγράμματος και των μαθητών, με αποτέλεσμα τα παιδιά να μιλάνε με άνεση για διάφορα θέματα που αντιμετώπιζαν τόσο στο σπίτι όσο και στο σχολείο. Με αφορμή το υλικό αυτό, συχνά διαπραγματευόμασταν ζητήματα σε σχέση με την αυτοεκτίμηση των παιδιών, με τα θετικά και τα αρνητικά στοιχεία της προσωπικότητάς τους, με την φιλία και την επιλογή των φίλων, την διαχείριση συγκρούσεων και την αντίσταση στις αρνητικές επιρροές. Σύμφωνα με τα παραπάνω λοιπόν, καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι η πρόληψη για να αποδώσει πρέπει να αντιμετωπίζει αποτελεσματικά τους λόγους καθώς και τους παράγοντες οι οποίοι προκαλούν την ψυχική διάθεση και την τάση του ατόμου προς τις εξαρτησιογόνες ουσίες ή τους κάνει ευάλωτες αυτές. Για το λόγο αυτό, η φιλοσοφία των προγραμμάτων που εφαρμόζουμε μέσα από τις βασικές αρχές της πρόληψης είναι η προαγωγή της σωματικής, κοινωνικής και ψυχικής υγείας του ατόμου με στόχο τη βελτίωση της ποιότητας ζωής του. Στη διαδικασία αυτή σημαντικό ρόλο έχει η οικογένεια, το σχολείο και η κοινότητα. Ολοκληρώνοντας εδώ την παρουσίαση, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε την κυρία Τζουρά, υπεύθυνη σχολικών δραστηριοτήτων της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, τους διευθυντές και τους εκπαιδευτικούς των δημοτικών σχολείων Λουτρών, Παμφύλων, Κάτω Τρίτους και Καλονής. Γιατί ένα υγιές σχολείο προϋποθέτει ψυχικά υγιή παιδιά, αλλά και πάλι η ατομική ψυχική υγεία χρειάζεται ένα υγιές πλαίσιο για να αναπτυχθεί. Ευχαριστώ πολύ. Θα συνεχίσουμε την ημερίδα με την κυρία Χαλκιά Μαρία, εκπαιδευτικό του Δημοτικού Σχολείου Παμφύλων, στο οποίο Δημοτικό Σχολείο εφαρμόστηκε το πρόγραμμα και θα μας μιλήσει για την εμπειρία της από την εφαρμογή του προγράμματος. Ας την ακούσω. Κατά τη διάρκεια της περσινής διδακτικής χρονιάς υλοποιήσαμε στην τάξη μου το εκπαιδευτικό πρόγραμμα «Κάπνισμα, όχι εμείς». Έπειτα, από συνεργασία του Διευθυντή Θεοδωρή Μαγκλογιάννη με την πνοή και την υπεύθυνη σχολικών δραστηριοτήτων κυρία Τζουρά. Η τάξη μου αποτελούνταν από 20 μαθητές, ήταν η έκτη τάξη του σχολείου μας και όπως συμβαίνει σε όλα τα προγράμματα, στα ανάλογα προγράμματα, πήραμε υπεύθυνες δηλώσεις από τους γονείς και τους ενημερώσαμε για το πρόγραμμα. Θα σας μεταφέρω στην ολιγόλεπτη παρουσίασή μου τις εμπειρίες τόσο τις δικές μου όσο και των μαθητών μου από το πρόγραμμα όπως εφαρμόστηκε στη συγκεκριμένη ομάδα, ενώ ταυτόχρονα μπορείτε να παρακολουθείτε κάποιες από τις εργασίες των μαθητών και τις απόψεις τους στην προβολή. Η αγάπη και η προστασία του σώματος και της ψυχής μας καλλιεργήθηκε συχνά μέσα από τις δράσεις. Οι μαθητές συνειδητοποίησαν ότι δεν χρειάζεται να μοιάζουν σε κανένα πρότυπο μοντέλο ή ποδοσφαιριστή, κάτι που ακόμα και στην ηλικία της προεφηβείας τους αγχώνει, ιδίως εκείνους από τους οποίους το οικογενειακό και κοινωνικό περιβάλλον έχει μεγάλες προσδοκίες, απαιτεί και προσμένει τέλεια απόδοση και επίδοση. Με μεγάλη ανακούφιση εξέφρασαν την πίεση που ένιωθαν και εν μέρει βρήκαν δρόμους να αποδυναμώσουν και να εξισορροπήσουν αυτές τις δυνάμεις, οι οποίες λειτουργούσαν αρνητικά τόσο στην ψυχική τους ηρεμία, όσο και στην αρμονική σχέση με τους συμμαθητές τους και τους φίλους τους. Μερικά από τα λόγια των παιδιών στις βιωματικές δράσεις είναι:
Η μίμηση αυτών των προτύπων δημιουργεί αδύναμους ανθρώπους. Αυτό το καταλάβαμε καλά, ενώ εμείς πρέπει να είμαστε δυνατοί. Και αυτό το πετυχαίνουμε γνωρίζοντας και αγαπώντας τον εαυτό μας, βελτιώνοντας τις αδυναμίες μας, δυναμώνοντας τα θετικά μας στοιχεία, ώστε να έχουμε τη δύναμη της αντίστασης και του όχι σε επιβλαβείς για εμάς συμπεριφορές. Οι συζητήσεις, οι δράσεις, τα θεατρικά δρόμενα έφεραν στην επιφάνεια συναισθήματα και προβληματισμούς που ήταν κρυμμένα, αλλά που με αγωνία τα παιδιά ήθελαν να μοιραστούν και να νιώσουν ότι δεν είναι οι μόνοι που βιώνουν δυσκολίες και δεν είναι μόνοι στην προσπάθειά τους να τα καταφέρουν. Στιγμές έντονης συγκίνησης και συναισθηματικής φόρτισης δημιουργήθηκαν κατά τη διάρκεια των δράσεων. Υπόθηκαν θετικά στοιχεία για τους άλλους, ξεδιαλύθηκαν παρεξηγήσεις, κοινά ενδιαφέροντα βρέθηκαν και δημιουργήθηκαν βάσεις για καινούργιες φιλίες. Ας μην ξεχνάμε ότι η τάξη μου προερχόταν από 4 διαφορετικούς τόπους διαμονής και ένα μέρος των μεθετών είχε κάποια μορφή μαθησιακής δυσκολίας. Τα παιδιά απέκτησαν μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση και αυτοεκτίμηση, καλλιέργησαν την κριτική του σκέψη, έμαθαν να διεκδικούν τα δικαιώματά τους, ζητώντας από τους αδιόρθωτους γονείς να καπνίζουν εκτός σπιτιού, αφού βέβαια πρώτα τους ζήτησαν να σταματήσουν το κάπνισμα, ενημερώνοντάς τους για τις επιπτώσεις του καπνίσματος. Στο μυαλό μου έρχονται πολλές στιγμές γεμάτες ενθουσιασμό, περιέργεια, αναζήτηση, προβληματισμό, αυτογνωσία. Στο τέλος κάθε δίωρης συνάντησης, τα πρόσωπά τους έλαμπαν ικανοποιημένα από την ψυχική επικοινωνία και το μοίρασμα των συναισθημάτων και των προβληματισμών και αναρωτιόταν τι θα έφερνε η επόμενη συνάντηση. Τα ίδια τα λόγια των παιδιών άλλωστε το περιγράφουν καλύτερα. Στην αρχή, όταν πρωτοακούσαμε ότι θα ερχόταν στο σχολείο μας 2 κοινωνικοί λειτουργοί για το πλαίσιο πνοή, είχαμε αγχωθεί πολύ για το τι θα συναντήσουμε σε αυτό το πρόγραμμα. Οι ατελείωτες ευτυχώς ώρες που περάσαμε μαζί σας συζητώντας για τις εθιστικές ουσίες, τους εαυτούς μας, αλλά και για τις προσωπικότητες των άλλων, μας διαμόρφωσαν ένα δυνατότερο χαρακτήρα, ο οποίος είναι αρκετά δυνατός και ικανός να αντισταθεί στις κακές παρέες, στο να καπνίσει και στο να κάνει χρήση αλκοόλ και ναρκωτικών. Τώρα που τελειώνουμε, θα θέλαμε να γυρίσουμε το χρόνο πίσω, από εκεί που πρωτοξεκινήσαμε. Μακάρι να μπορούσαμε να ξαναζήσουμε όλες αυτές τις όμορφες στιγμές. Την ακροστιχίδα των ονομάτων, το αλεξίσφαιρο μπλουζάκι, τη μαριονέτα, το μαγικό κουτί, τα δυνατά και αδύναμα σημεία του χαρακτήρα μας. Αυτά είναι που δεν θα ξεχάσω ποτέ. Μα αυτό που θα μου μείνει χαραγμένο στο μυαλό με πύρινα γράμματα είναι αυτά τα 2 ονόματα που από τον ήχο τους και μόνο καταλαβαίνει κανείς πως έχει να κάνει με ανθρώπους σοβαρούς και πρικισμένους σε γνώση. Κυρία Δέσποινα και κυρία Μαρία, σας ευχαριστούμε. Και ολοκληρώνουμε τη φράση. Ευχαριστούμε για τα εφόδια που μας δώσατε για να περπατήσουμε το γαλήνιο δρόμο της ζωής μας. Αυτά ήταν τα αποχαιρετιστήρια λόγια του Ανδρέα και του Θανάση, αλλά και όλων των παιδιών στις συντονίστριες του προγράμματος. Τα παιδιά όχι μόνο ήταν, αλλά ένιωθαν και πιο δυνατά να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις της ζωής. Ως εκπαιδευτικός και για πολλά χρόνια στις 2 τελευταίες τάξεις του Δημοτικού, την 5η και την 6η, τότε που τα παιδιά σιγά σιγά φεύγουν από τη συνεχή προστασία των γονιών τους και μπαίνουν στους εφηβικούς προβληματισμούς, πιστεύω ότι είναι πολύτιμη η προσφορά αναλόγων προγραμμάτων για την ψυχοκοινωνική υγεία των παιδιών. Θα το συνιστούσαν επιφύλακτα σε όλους τους εκπαιδευτικούς, άλλωστε είναι χρόνιο αίτημα των εκπαιδευτικών η συνεργασία των σχολείων με ψυχολόγους και κοινωνικούς λειτουργούς. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και θα είμαι στη διάθεσή σας για ερωτήσεις. Θα ανέβει στο βήμα τώρα η κυρία Καραγεωργίου Ελένη, κλινική και κοινωνική ψυχολόγος, δοκιματική ψυχοθεραπεύτρια, όπου θα μιλήσει για τα εργαστήρια διακοπής καπνίσματος που λειτουργούν στην πνοή από το 2011, τη φιλοσοφία, την εφαρμογή και τις προοπτικές. Εγώ θα σας περιγράψω έτσι λίγο εντάχει, γιατί έχει περάσει η ώρα, τη λειτουργία των εργαστηρίων που έχουμε πραγματοποιήσει και πραγματοποιούμε στην πνοή από το 2011 μέχρι και σήμερα. Τα εργαστήρια αυτά προέκυψαν μετά από μια σειρά παρεμβάσεων που είχαμε κάνει στο στρατό. Τότε είχαμε αποφασίσει με την Σοφία την Κιστάνη να κάνουμε μια σειρά από συναντήσεις, έτσι, ευαισθητοποίησης σε όλα τα τάγματα του νησιού με αντικείμενο ειδικά το κάπνισμα. Μέχρι τότε
οι εισηγήσεις αφορούσαν συνολικά τις εξαρτήσεις. Εκεί υπήρξαν πολλά αιτήματα από τα άτομα τα οποία μας παρακολούθησαν για την δημιουργία ενός εξειδικευμένου προγράμματος, το οποίο θα μπορούσαν να λάβουν υποστήριξη προκειμένου να κόψουν το κάπνισμα. Παράλληλα είχαμε πάρει κάποια αιτήματα και από σχολεία του νησιού, κυρίως νυχτερινά σχολεία, όπως ήταν το σχολείο δεύτερης ευκαιρίας και το νυχτερινό γυμνάσιο, όπου μας ζητήθηκε να μιλήσουμε για το κάπνισμα. Βλέπαμε δηλαδή ότι αφενός υπήρχε ένα αίτημα και αφετέρου οι άνθρωποι αντιδρούσαν με ενδιαφέρον και ζητούσαν να υπάρξει το κάτι περισσότερο. Έτσι προσπαθήσαμε να χτίσουμε ένα εργαστήρι το οποίο θα αφορούσε πολύ εξειδικευμένα πλέον την διευκόλυνση στη διακοπή του καπνίσματος. Υπήρξε μεγάλη συμμετοχή από την πρώτη φορά που υλοποιήθηκε το εργαστήριο και μέχρι τώρα έχουν πραγματοποιηθεί 5 ομάδες, 4 από αυτές στη Μυτιλήνη και 1 στην Καλονή. Από την εμπειρία μας ως τώρα είδαμε ότι αφενός υπήρχε μία μεγάλη συμμετοχή, αφετέρου όμως υπήρχε και μια γρήγορη αποχώρηση ενός σημαντικού ποσοστού που σε κάποιες ομάδες άγγιζε και το 40%. Δηλαδή, ενώ έρχονταν οι άνθρωποι, υπήρχαν αρκετοί οι οποίοι έφευγαν γρήγορα. Τα ποσοστά διακοπής του καπνίσματος στην ομάδα, σε όσους δηλαδή παρέμεναν και παρακολουθούσαν, ολοκλήρωναν το σεμινάριο, άγγιζαν το 35%. Το οποίο βέβαια είναι και το υψηλότερο αναφερόμενο από αντίστοιχα προγράμματα κέντρων πρόληψης πανελλαδικά. Δηλαδή, παρά το φαινομενικά χαμηλό ποσοστό του 35%, θεωρήθηκε ότι αυτό το πρόγραμμα αποτέλεσε για μας επιτυχία και από εμάς επιτυχία. Αντίστοιχη τάξη ήταν και τα ποσοστά που έλαβαν οι αναφορές από τα άτομα που συμμετείχαν για ελάττωση του καπνίσματος. Δηλαδή, γύρω στο 35% είπαν ότι ελάττωσαν το κάπνισμα και ένα 25% ότι παρέμειναν αμετάβλητοι και αμετανόητοι καπνιστές. Ένα ερώτημα που αναπτύχθηκε έτσι σχετικά νωρίς και από τις πρώτες φάσεις του σχεδιασμού του προγράμματος, αλλά και αργότερα καθώς βλέπαμε την εφαρμογή του, ήταν γιατί οι καπνιστές, ενώ γνωρίζουν ή μαθαίνουν τις αρνητικές επιπτώσεις του καπνίσματος, συνεχίζουν τελικά να καπνίζουν. Καταρχάς, υιοθετήσαμε το βιολογικό ιατρικό μοντέλο προσέγγισης της εξάρτησης, δηλαδή σκεφτήκαμε και στραφήκαμε προς την ερμηνεία ότι ο μηχανισμός του εθισμού στην νοικοτήνη είναι πράγματι πολύ ισχυρός και αυτό δεν επιτρέπει το άτομο να απεξαρτηθεί εύκολα. Όπως επίσης αξιοποιήσαμε και τη γνωστική ερμηνεία της άρνησης της προσωπικής ευαλωτότητας που ανέφερε και η Δέσποινα, ειδικότερα σε σχέση με τους εφήβους. Δηλαδή ότι όπως οι έφηβοι θεωρούν στην πραγματικότητα ότι είναι άτρωτοι απέναντι στους κινδύνους που έχει το κάπνισμα, ότι έτσι και οι καπνιστές με κάποιο τρόπο μπλοκάρουν τον φόβο ότι οι ίδιοι πρόκειται να πάθουν κάτι κακό εφόσον συνεχίσουν να καπνίζουν και το αποθούν σε μια μακρινή άκρη του μυαλού τους και το αρνούνται. Οπότε, στον αρχικό σχεδιασμό των προγραμμάτων αυτών των εργαστηρίων δόθηκε έμφαση στις αρνητικές επιπτώσεις του καπνίσματος στο άτομο και στους οικείους του. Δηλαδή, προσπαθήσαμε να βομβαρδίσουμε τους ανθρώπους με πληροφορίες βιολογικού τύπου σε σχέση με τις επιπτώσεις του καπνίσματος και να τους ενθαρρύνουμε στην προσπάθεια να απεξαρτηθούν με γνωστικές και συμπεριφορικού τύπου τεχνικές. Λοιπόν, ήμασταν πολύ γλαφυροί και εμείς στις ερμηνείες που δώσαμε, αξιοποιήσαμε εικόνες, αξιοποιήσαμε βίντεο, ντοκιμαντέρ προβάλαμε τα οποία έδειχναν το πώς λειτουργεί όλη αυτή η βιομηχανία του καπνού. Βάλαμε ό,τι είχαμε και δεν είχαμε μπροστά, χρησιμοποίησαμε και χιούμορ μέχρι και μακάβριο σε κάποιες περιπτώσεις και είχαμε τα αποτελέσματα τα οποία είχαμε. Όπως είπα και πριν,
η γραμμή που ακολουθήσαμε ήταν αναλυτικές παρουσιάσεις των επιπτώσεων του καπνίσματος στον ανθρώπινο οργανισμό. Με αυτό ξεκινούσαμε, προσπαθώντας δηλαδή να δείξουμε στους ανθρώπους ποιες είναι οι βλάβες που προκαλεί το κάπνισμα, να τις παρουσιάσουμε όσο πιο γλαφυρά μπορούμε, έτσι ώστε να μην υπάρχει κάποιος που να λέει εγώ δεν γνώριζα και δεν ήξερα. Αξιοποιήσαμε πολύ επίσης γνωστικές και συμπεριφορικού τύπου τεχνικές, και όταν μιλάω για αυτά ακούγεται πολύ τεχνικό, έτσι τεχνοκρατικό, αλλά στην πραγματικότητα αυτό που κάναμε ήταν ότι δώσαμε ασκήσεις μέσα από τις οποίες οι άνθρωποι μπορούσαν να μάθουν να χαλαρώνουν και να διαχειρίζονται το άγχος τους, δηλαδή ασκήσεις χαλάρωσης. Χρησιμοποίησαμε ημερολόγια στα οποία κατέγραφαν τα πόσα τσιγάρα κάπνιζαν και αν σταδιακά τα ελάττωναν, γιατί η θεωρία λέει ότι όταν μπαίνει σε μια διαδικασία συστηματικής καταγραφής, τότε είναι πολύ πιο πιθανό και συστηματικής παρατήρησης του τι κάνεις, τότε είναι πολύ πιο πιθανό να αποκτήσεις καλύτερο έλεγχο του πόσο καπνίζεις, πότε καπνίζεις, γιατί καπνίζεις κτλ. Ασκήσεις φαντασίας αξιοποιήσαμε έτσι ώστε οι άνθρωποι να κινητοποιηθούν περισσότερο στο να έχουν ένα καλύτερο έλεγχο του καπνίσματος, όπως και προετοιμασίας για τα συμπτώματα στέρησης. Επειδή τα στερητικά θεωρούμε ότι είναι ένα σημαντικό εμπόδιο σε πολλούς ανθρώπους, προσπαθήσαμε με διάφορους τρόπους να τους προετοιμάσουμε για το τι θα έχουν να αντιμετωπίσουν και πώς θα μπορούσαν να το αντιμετωπίσουν καλύτερα. Όπως είπα πριν, επίσης προβάλαμε βίντεο και ντοκιμαντέρ σχετικού περιεχομένου. Στραφήκαμε επίσης στην καλλιέργεια κοινωνικών δεξιοτήτων επικοινωνίας, δηλαδή στο να μάθουμε τους ανθρώπους, μάλλον όχι να τους μάθουμε, αλλά να τους ενθαρρύνουμε στο να μιλούν περισσότερο για τα προβλήματα που τους απασχολούν, στο να διαχειρίζονται τα προβλήματά τους με άλλους τρόπους, όπως και επίσης να εκφράζονται συναισθηματικά. Γιατί το κάπνισμα πολλές φορές τι κάνει, έρχεται και κλείνει το στόμα εκεί που κανονικά θα έπρεπε να μιλάς. Ναι. Ναι. Λοιπόν, σε ένα δεύτερο μόνο επίπεδο ασχοληθήκαμε με τις θετικές επιπτώσεις του καπνίσματος και τις ανάγκες που το κάπνισμα καλύπτει. Και αυτό ίσως λίγο από φόβο ότι αν μιλούσαμε πολύ για τα θετικά, μπορεί οι άνθρωποι τελικά να αποθαρρύνονταν και να λέγανε δεν βαριέσαι, δεν το κόβω. Το αποτέλεσμα ήταν λοιπόν ότι το αποτέλεσμα της στρατηγικής που ακολουθήσαμε, ότι είχαμε μεν πολύ ψηλή κινητοποίηση από πολλούς συμμετέχοντες, αλλά απ' την άλλη σε κάποιους συμμετέχοντες είχαμε αύξηση του άγχους που γεννήθηκε από όλα αυτά τα φοβερά που δείχναμε και λέγαμε, του φόβου, πολλές φορές των ενοχών, επειδή η αποτυχία του να μην τα καταφέρω να το κόψω δημιουργεί ενοχές στους ανθρώπους, και του θυμού σε κάποιες περιπτώσεις με την έννοια του ότι ποιος είσαι εσύ που θα μου πεις τι είναι καλό για μένα. Οπότε προσπαθήσαμε λίγο με βάση την εμπειρία μας να αναπροσαρμόσουμε το σχεδιασμό αυτών των εργαστηρίων με τις εξής ιδιαιτερότητες. Απομακρυνθήκαμε αρκετά από το ιατρικό βιολογικό μοντέλο κατανόησης της εξάρτησης, το οποίο ναι μεν σωστότατο, αλλά έρχεται μονόπλευρα να προωθήσει στο άτομο την ιδέα ότι θα πρέπει να είναι καθαρό, θα πρέπει να κάνει κάτι καλό για τον εαυτό του, θα πρέπει να σταματήσει να κάνει αυτό που ως τώρα έκανε και ήταν κακό. Θα σας εξηγήσω λίγο περισσότερα γιατί το κάναμε αυτό αργότερα. Ως άμεσος στόχος δεν μπήκε η διακοπή του καπνίσματος. Η επιλογή της συνέχισης ή διακοπής του καπνίσματος είναι κάτι το οποίο πλέον επαφίεται στο ίδιο το άτομο. Να το επιλέξει εκείνος ή εκείνη αν θα συνεχίσει ή όχι να καπνίσει αφού σταθμίσει τις επιλογές του. Και υιοθετήσαμε τη συστημική προσέγγιση της εξάρτησης, για την οποία μίλησε λίγο η Σοφία. Θα ήθελα εγώ να πω μόνο πάνω σε αυτό, ότι προσεγγίσαμε την εξάρτηση περισσότερο ως την αναζήτηση ενός συγκεκριμένου τύπου βιώματος από τους καπνιστές. Τι τύπου βίωμα είναι αυτό, οι καπνιστές τα ξέρουν ήδη να τα πούν πολύ καλά. Είναι βιώματα χαλάρωσης, διέγερσης, εφορίας, ανάτασης κτλ.
είδαμε την εξάρτηση από το κάπνισμα ως ένα βαθμό έξυπνη, συστηματική σίγουρα προσπάθεια επίλυσης μιας σύγκρουσης που υπάρχει ανάμεσα στα πρέπει του ατόμου και στις ανάγκες του που παραμελούνται. Και αυτό γιατί οι καπνιστές είναι συνήθως άτομα τα οποία είναι πολύ απαιτητικά από τον εαυτό τους. Είναι άτομα τα οποία συνήθως είναι πολύ δραστήρια, είναι άτομα που δεν ξεκουράζονται και έχουν και έναν αυστηρό κώδικα ηθικής. Είναι επιφορτισμένοι με πολλαπλές ευθύνες και άγχη και συνήθως η μόνη χαλάρωση ή η μόνη ευχαρίστηση που επιτρέπουν στον εαυτό τους είναι το κάπνισμα. Υποτιμούν επομένως την ανάγκη τους για να χαλαρώνουν και να είναι ανέμελοι. Ναι, εντάξει. Τα πρέπει δεν είναι δικά μας, τα πρέπει είναι κοινωνικά, έτσι, έρχονται από όλες τις μπάντες, από διάφορες πλευρές. Ωραία. Το μοντέλο δουλειάς λοιπόν που υιοθετούμε πλέον θέτει ως στόχο περισσότερο και όχι χωρίς να ακυρώνει όλα τα προηγούμενα, αλλά περισσότερο στόχο την αναγνώριση των αναγκών που εκφράζονται μέσα από τη συμπεριφορά του καπνίσματος και μιλάμε για ανάγκες όπως μπορεί να είναι η χαλάρωση, η απομόνωση που αναφέραν τα κορίτσια, η απόσταση από τους άλλους, η ανακούφιση από το άγχος, η προσθήκη στοιχείων αρενοπότητας, γοητείας, το αίσθημα του ότι ανήκεις κάπου, που είναι πολύ χαρακτηριστικό για τους εφήβους που αναφέρατε, η μείωση της αμηχανίας μπροστά σε κόσμο, δηλαδή αν κάπνιζα τώρα θα ήθελα πολύ ένα τσιγάρο, η αυτοσυγκέντρωση, η συναισθηματική εκφόρτιση, η επιβράβευση. Πολλές φορές οι καπνιστές αισθάνονται ότι συνεχώς πράττουν πράγματα για τα οποία δεν αμείβονται, οπότε αυτό που κάνουν είναι ότι λένε ότι ας τα κάνω κι αυτά, ας βγάλω τη δουλειά της μέρας ή την δουλειά της ώρας και ας χαλαρώσω λίγο με ένα τσιγάρο μετά. Κάποιος λοιπόν σταθμίζοντας τα υπέρ και τα κατά μπορεί να καταλήξει ότι εγώ τελικά δεν θέλω να κόψω το κάπνισμα. Γιατί μπορεί να έχει εύλογους λόγους να μην το κάνει. Αν για παράδειγμα αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να αρχίσει, όπως είπα πριν, να μιλάει περισσότερο και να υποστηρίζει περισσότερο τις ανάγκες του και τα θέλω του μέσα σε μία σχέση, πράγμα το οποίο δεν έχει μάθει ή δεν ξέρει πώς να διαχειρίζεται, αυτό ενδεχομένως να του είναι πολύ δύσκολο ή και να φέρει αλλαγές μέσα στην σχέση και στη ζωή του που δεν είναι ακόμα έτοιμη να διαχειριστεί. Ή αν αυτό είναι το μόνο διάλειμμα που επιτρέπει στον εαυτό του σε ένα εξαντλητικό πρόγραμμα δουλειάς, εγώ θα έλεγα καλύτερα να μην το στερήσει αν δεν βρει έναν άλλον τρόπο να ξεκουράζεται. Αυτά ως προς το θεωρητικό. Λίγα λόγια ως προς το πρακτικό. Αυτού του είδους τα εργαστήρια εντάσσονται στο 5ετές πρόγραμμα δράσεων της πνοής, κοινοποιούνται. Δηλαδή όταν πρόκειται να πραγματοποιηθεί ένα καινούριο εργαστήρι θα το μάθετε γιατί τα κοινοποιούμε και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης αλλά και σε άλλες λίστες ενεργών επαφών που έχουμε. Βγαίνει σε εφημερίδες, κάνουμε συνεντεύξεις τύπου, στέλνουμε mail. Υλοποιείται από 1 ή και 2 στελέχη πρόληψης ανάλογα με τις δυνατότητες που υπάρχουν. Συμμετέχουν μέχρι και 20 άτομα στις ομάδες μας και υλοποιούνται συνήθως σε 10-2 ώρες συναντήσεις. Αν χρειαστεί μπορεί και 1 ή 2 περισσότερες. Στις πρώτες συναντήσεις πλέον ως στόχοι μπαίνουν κυρίως η δουλειά με τα αρνητικά συναισθήματα που μπορεί να λειτουργήσουν αποτρεπτικά προς την παραμονή των συμμετεχόντων, δηλαδή η δουλειά με τις ενοχές, το άγχος, τους φόβους που μπορεί να έχουν σε σχέση με την διακοπή του καπνίσματος και επιδιώκουμε να εξωτερικεύσουμε το πρόβλημα, δηλαδή οι καπνιστές έρχονται συνήθως με πάρα πολλές ενοχές σε σχέση με το ότι καπνίζουν, με πάρα πολλή αμφιθυμία. Και εμείς προσπαθούμε, η στάση μας είναι στο να μπορέσουν να δούνε το πρόβλημά τους ως κάτι το οποίο βρίσκεται έξω από αυτούς, τους αφορά μεν, αλλά είναι κάτι το οποίο κάποιες φορές μπορεί να στέκεται και ενθαρρυντικά, θετικά στη ζωή τους, αλλά φυσικά έχει και πάρα πολλές αρνητικές επιπτώσεις, έτσι. Προς το μέσο των συναντήσεων στρεφόμαστε περισσότερο
Σε αυτά τα πράγματα τα οποία στα πρώιμα εργαστήρια, στις πρώιμες φάσεις υλοποίησης, ήταν ο πιο εντατικός μας στόχος, δηλαδή η αξιολόγηση του κόστους και των ωφελών από την κατανάλωση καπνού, η διερεύνηση των αρνητικών επιπτώσεων, όπως αντιλαμβάνεται όμως πρωτίστως το ίδιο το άτομο, και η διερεύνηση των προοπτικών που μπορεί να σημαίνει η διακοπή ή μη διακοπή του καπνίσματος για το μέλλον τους. Προσπαθούμε δηλαδή να κάνουμε τους ανθρώπους να φανταστούν τη ζωή τους 5 και 10 χρόνια μετά, είτε ως καπνιστές είτε ως μη καπνιστές, και να σταθμίσουν οι ίδιοι αν θα επέλεγαν στο μέλλον να παραμείνουν ή όχι καπνιστές. Και τέλος, στο κλείσιμο, στεκόμαστε περισσότερο υποστηρικτικά στο γνωστικό και συμπεριφορικό κομμάτι που έλεγα, δηλαδή στη διαχείριση των συμπτωμάτων στέρησης, με παρεμβάσεις που αφορούν την αλλαγή του τελετουργικού που συνδέεται με το κάπνισμα, τη διαχείριση αυτών των στερητικών και της σφοδρής επιθυμίας για καπνό που πολλές φορές επανέρχεται ακόμη και αφού κόψεις το κάπνισμα, κάποιες φορές μπορεί και μήνες μετά ή και χρόνια, και τελικά στη συμφιλίωση των διαφορετικών κομματιών του εαυτού, στο να μπορέσουν οι άνθρωποι που έρχονται και λένε ότι θέλουν να κόψουν το κάπνισμα να ισορροπήσουν λίγο καλύτερα τα πολλαπλά πρέπει με τις ανάγκες τους. Και φυσικά γίνεται μια αξιολόγηση του εργαστηρίου συνολικά. Για να κλείσω, σε σχέση με το μέλλον, τα εργαστήρια αυτά, όπως είπα και πριν, πρόκειται να συνεχιστούν. Κατά πάσα πιθανότητα θα ενταχθούν στο πρόγραμμά μας από το φθινόπωρο του 2016 και πάλι. Θα ακολουθήσει αξιολόγησή τους και ο στόχος μας είναι να οργανώσουμε το υλικό που έχουμε ήδη συγκεντρώσει και τις αξιολογήσεις που έχουν γίνει και να δημοσιεύσουμε ένα σχετικό έντυπο υλικό, έτσι ώστε να είναι διαθέσιμο και για άλλα κέντρα πρόληψης στο μέλλον που εφαρμόζουν παρόμοια προγράμματα. Αυτά και από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας σήμερα.